Σας παρουσιάζουμε ζωντανά εδώ πέρα στο Κωνσταντίνιο Ερευνητικό Κέντρο Μοριακής Ιατρικής και Βιοτεχνολογίας τη δεύτερη ζωντανή εκπομπή του κέντρου μας με το όνομα Έρευνα και Υγεία. Είμαι ο Δόκτωρ Ιωάννης Στολιόπουλος και σε λίγο στο δρόμο είναι και ο Δόκτωρ Στέργιος Οικονομίδης, που θα συντονίσουμε ένα σημαντικό θέμα για την πρόληψη αλλά και για τη θεραπευτική προσέγγιση και ρύθμιση της φυσιολογίας του οργανισμού μας με δύο διαφορετικές μεθοδολογίες, οι οποίες θα κάνουν αίσθηση και στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό, αλλά όχι με τον τρόπο τον οποίο γίνονται, αλλά ποιος τις κάνει αυτές τις μεθοδολογίες. Θέλουμε να χαιρετήσουμε επίσης τους ομογενείς μας σε όλο τον πλανήτη, στην μακρινή Αυστραλία, που εκεί πέρα η ώρα πρέπει να είναι γύρω στις 10 το βράδυ, στη μακρινή Αμερική, Σικάγο, Νέα Υόρκη, που εκεί πρέπει να είναι πρωινές ώρες, 7 με 8 το πρωί, στο Λος Άντζελες, όπου εκεί πέρα πρέπει να είναι χαράματα, στη Γερμανία, που πρέπει να έχουμε διαφορά μία ώρα, εκεί πρέπει να είναι 2 η ώρα, τους ομογενείς μας στην Αγγλία, που εκεί η ώρα είναι 1, και όπου αλλού υπάρχουν Έλληνες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και εκτός σε άλλες μακρινές χώρες. Όπου βρεθείτε και σταθείτε, αναφέρετε τη συγκεκριμένη εκπομπή, γιατί πιστεύω ότι είναι σημαντική και ζωτική για εσάς και για τους φίλους σας, συγγενείς σας, συνεργάτες σας ή οτιδήποτε άλλο. Γιατί σήμερα θα δείξουμε και εικόνες, αλλά θα δείξουμε και χαρακτηριστικά βίντεο, τα οποία θα αποδεικνύουν κάποια πράγματα που θα συγκλονιστείτε. Οπότε μην χάσετε τη σημερινή εκπομπή. Το θέμα που θα μιλήσω εγώ είναι ο βιοσυντονισμός ή αλλιώς ενεργειακά, το ενεργειακό προφίλ εξατομικευμένο με τη μέθοδο των ηλεκτρομαγνητικών πεδίων, και ο Δόκτωρ Οικονομίδης θα μιλήσει για την εφαρμοσμένη κινησιολογία, που είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι και αυτό στη ζωή μας, που μπορεί ακόμα και εσάς τους ίδιους να σας εκπαιδεύσει από το σπίτι πώς να μπορείτε να καταλάβετε αν θα πάσχει ο οργανισμός σας από κάποια ασθένεια ή θα έχει την προδιάθεση να το κάνει αυτό, και επίσης θα μπορεί να τεστάρει ακόμα εάν τα φάρμακα τα οποία ή σκευάσματα τα οποία παίρνετε είναι συμβατά ή μπορούν να απορροφηθούν πάρα πολύ με το μεγαλύτερο ποσοστό απορρόφησης προς εσάς, προς τον δικό σας δηλαδή εξατομικευμένα τον οργανισμό, και να μπορείτε επίσης να τεστάρετε και άλλα πράγματα τα οποία θα συγκλονιστείτε με την παρουσίαση και αυτή. Οπότε να ξεκινήσω εγώ το κομμάτι του βιοσυντονισμού ή αλλιώς ραδιοφωνικά ηλεκτρομαγνητικά πεδία. Είναι ένα θέμα το οποίο δεν είναι σημερινό. Ξεκίνησε από το 18ο αιώνα, στη Ρωσία κιόλας, όπου εκεί ξεκίνησαν να μελετούν τα διάφορα έμβια όντα, ακόμα και την επίδραση των μεταβολών του γεωμαγνητικού πεδίου ή του ηλεκτρομαγνητικού πεδίου, γιατί το ηλεκτρομαγνητικό, το πεδίο το οποίο εκπέμπουμε εμείς και όλα τα ζωντανά, και όλοι οι ζωντανοί οργανισμοί στον πλανήτη Γη, είναι ηλεκτρομαγνητικό, δεν είναι ούτε μαγνητικό ούτε ηλεκτρικό. Επίσης στη Δυτική Ευρώπη συνέχισαν να μελετούν μετά το 18ο αιώνα για να μπορούν, και βλέπανε τις ενδείξεις της προσαρμογής αυτών των ζωντανών οργανισμών στη Γη. Πειραματικά άρχισαν να μελετούν αργότερα τις βλαπτικές επιδράσεις των ιοντιζουσών ακτινοβολιών με ακτίνες Χ, Γ, υπεριώδης ακτινοβολία και διάφορες άλλες μορφές ακτινοβολιών. Επίσης άρχισαν να μελετούν μετά τις οικιακές συσκευές μας, οι οποίες είναι τα μικροκύματα, τα ραδιοφωνικά κύματα, όπως είναι το ράδιο που βλέπετε στην καθημερινότητά σας, η τηλεόραση, τα στέρεα και σιγά σιγά τα Wi-Fi, τα οποία άρχισαν να μπαίνουν μέσα στη ζωή μας. Οπότε μετά με την πάροδο των χρόνων άρχισαν να συνεχίζονται οι νεότερες έρευνες, με αποτέλεσμα να προχωρήσουν στην ενεργειακή αποκατάσταση των κυτάρων ή ακόμα και συστήματα του οργανισμού μας σε ταλάντωση, ανάλογα με τη συχνότητα, το μήκος κύματος αλλά και την παλμικότητα του ηλεκτρομαγνητικού πεδίου. Η αύξηση αυτή με την πάροδο των χρόνων των μεθόδων διάγνωσης άρχισε να ποικίλει αναλόγως με τις μετρήσεις και τις αποκλίσεις με τις οποίες βασίστηκαν οι διάφορες αυτές μελέτες.
τι είδανε, αυτό που είδανε ουσιαστικά στην πορεία κατά τη διάρκεια των μελετών αυτών ήταν να επανασυντονίζονται, αυτό σημαίνει βιοσυντονισμός, επανασυντονίζω τα διαταραγμένα τμήματα χωρίς καμία παρενέργεια, χωρίς καμία αντέδειξη ακόμα και σε παιδιά. Αλλά να το πάρουμε περισσότερο, πιο απλά και πιο λαϊκά, τι σημαίνει αυτό το πράγμα ηλεκτρομαγνητικό πεδίο ή βιοσυντονισμός που θα έχετε ακούσει πάρα πολλές φορές. Με τη λέξη ηλεκτρομαγνητικό πεδίο εννοούμε ένα παλόμενο κύμα, ηλεκτρικό και μαγνητικό πεδίο σε γωνία 90 μοιρών. Δηλαδή είναι ένα παλόμενο κύμα, το οποίο είναι αόρατο και μάλιστα εκπέμπεται από τον πυρήνα της Γης και το φάσμα του περικλεί όλο τον πλανήτη μας. Άρα η παρέκκληση από αυτό το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο της Γης στον ανθρώπινο οργανισμό μπορεί να σημαίνει διαταραχή του οργανισμού μας, ακόμα και νοσογόνα κατάσταση. Και μάλιστα έχει βρεθεί ότι το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο της Γης που εκπέμπεται στον ανθρώπινο οργανισμό είναι γύρω στα 7,8 Hz. Είναι η μονάδα μέτρησης του ηλεκτρομαγνητικού πεδίου, που είναι μια χαμηλή σχετικά συχνότητα και γι' αυτό το λόγο επιβιώνουμε χωρίς να έχουμε καμία παρενέργεια. Επίσης, στον δικό μας τον οργανισμό, κάθε κύτταρο, κάθε ιστός, τα όργανά μας, τα νεύρα, οι αρτηρίες, ακόμα και γονίδια εκπέμπουν σε τελείως διαφορετικές συχνότητες, που σημαίνει ότι όλα αυτά τα πράγματα του ανθρώπινου οργανισμού μας βιοσυντονίζονται στο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο της Γης, με αποτέλεσμα να είναι σταθερή η φυσιολογία του οργανισμού μας. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό, διότι αν δεν έχω σημαντική φυσιολογία ρυθμισμένη του οργανισμού μας, θα έχω παρέκκληση, με αποτέλεσμα να έχω διαταραχή, με αποτέλεσμα να έχω νοσογόνα κατάσταση. Να σας καλημερίσω να κάνω ένα διάλειμμα για να συνεχίσω στην παρουσίασή μας αυτή για τον βιοσυντονισμό ή τα συντονισμένα ηλεκτρομαγνητικά πεδία και να σας καλωσορίσει και ο Δόκτωρος Στέργιος Οικονομίδης. Καλησπέρα και από μένα. Άργησα λίγο στην παρουσίαση γιατί έχουμε πολλές ασχολίες εμείς. Θα συνεχίσει ο κύριος Στολιόπουλος να μιλάει για τον βιοσυντονισμό. Εγώ έχω ετοιμάσει μια μικρή διάλεξη. Έχω παρουσιάσει. Τα έχεις πει τα δικά μου. Εντάξει, έγινε. Και πήρα μαζί μου και έφερα μια κορτιζόνη. Οπότε, για να κάνω τα τεστάκια. επίσης, εφόσον μπήκες τώρα και έκανες το καλωσόρισμά σου, πριν συνεχίσουμε στην παρουσίαση αυτή και το σημαντικό αυτό θέμα, να πούμε ότι σήμερα, μετά το τέλος της δικιάς μου της παρουσίασης, θα δώσουμε σκητάλη στο κοινό. Το κοινό μπορεί, άμα κάποιος μας παρακολουθεί, να παρέμβει μέσω της ιστοσελίδας του Radio TV που έχει δημιουργήσει ο Βασίλης ο Τάτλης, και πάλι τον ευχαριστούμε για όλα αυτά τα πράγματα που έχει προσφέρει. Στο εικονίδιο εκεί που λέει ζωντανά, πατάει, βάζει το ονοματεπώνυμο, ότι το όνομά του ή ένα κωδικό nickname ή οτιδήποτε άλλο. Πατάει αποδέχουμε τους όρους και έρχεται σύνδεση ώστε να τον δούμε εμείς ότι είναι αναμονή και θα μπορεί να δώσουμε τη σκητάλη για να παρέμβει και να μιλήσει και να πει οτιδήποτε θέλει αυτός. Και αυτός θα είναι ο ρόλος της εκπομπής του Έρευνα και Υγεία. Να δώσει δηλαδή το κοινό σε εσάς ότι σας απασχολεί πάνω στην υγεία σας, πάνω στην πρόληψή σας, πάνω στις θεραπευτικές προσεγγίσεις. Γιατί μαζί με τον Δόκτωρο Στέργιο Οικονομίδη έχουμε τέτοιες γνώσεις και τέτοια εμπειρία πλέον που θα μπορούμε τουλάχιστον να σας κατευθύνουμε στο σωστό δρόμο. Με ολιστικό τρόπο. Ωραία. Τι σημαίνει ολιστικός όμως? Κάτσε να βγάλω το σακάκι μου λίγο. Ολιστικό σημαίνει και με την κλασική ιατρική αλλά και με τη συμπληρωματική και τα δύο σε συνδυασμό και των δύο. Γιατί όλα. Το ένα χωρίς το άλλο δεν μπορεί. Ακριβώς. Και επίσης κάτω από την εικονίτσα, από την εικόνα που λέει ζωντανά όπου φαινόμαστε εμείς, θα μπορείτε και μέσω γραπτών μηνυμάτων να μας στείλετε είτε τα σχόλιά σας, είτε ερωτήσεις, είτε ό,τι εσείς θέλετε. Οπότε κάποια στιγμή κατά τη διάρκεια της εκπομπής θα σας πούμε ότι μπορείτε να το κάνετε. Ακριβώς. Εντάξει. Ναι. Άρα συνεχίζω. Πώς συντονίζονται, είχαμε πει ότι συντονίζονται τα κύτταρα. Όταν όμως κάποια όργανα παρεκκλίνουν από αυτή τη φυσιολογική συχνότητα που μπορεί ο οργανισμός να εκφράζει, τότε μπορεί να έχουμε κάποια συμπτώματα, μπορεί όμως να μην έχουμε συμπτώματα, το οποίο εάν δεν έχουμε σύμπτωμα η κλασική ιατρική δεν θα μπορεί να μας
οδηγήσει στη διάγνωση την ορθή. Επομένως θα έχω ασθένεια χωρίς να έχω πολλές φορές συμπτωματολογία. Ή προδιάθεση για ασθένεια. Ή προδιάθεση ακόμα για ασθένεια. Έτσι. Η διαφορά ποια είναι τώρα, εδώ πέρα είναι σημαντικό που πρέπει να δώσει μεγάλη προσοχή με τις άλλες διαγνωστικές μεθόδους. Είναι ότι με τη συγκεκριμένη μέθοδο των ηλεκτρομαγνητικών πεδίων ή με τον βιοσυντονισμό βλέπουμε την προδιάθεση του ανθρώπινου οργανισμού να νοσήσει πριν εμφανιστεί το σύμπτωμα. Ενώ με τις άλλες μεθοδολογίες όπως γνωρίζουμε μέχρι τώρα από την κλασική ιατρική, όπως είναι το αίμα, ο υπέρηχος, ο μαγνητικός και εξωνικός και οι απεικονιστικές τομογράφος, μπορούμε να εντοπίσουμε μόνο το σύμπτωμα. Άρα τότε θα είναι αργά τις περισσότερες φορές. Ενώ αν θα έχω την προδιάθεση, τη διαταραχή να τη δω εγώ του ηλεκτρομαγνητικού πεδίου με τις διάφορες συσκευές ή με την εμπειρία που έχει ο Μιλών πάνω σε αυτό το θέμα, μπορούμε να προλάβουμε και να ρυθμίσουμε τη φυσιολογία ενός ανθρώπινου οργανισμού. Ακριβώς. Επίσης, με τη μέθοδο αυτή του βιοσυντονισμού ή των ηλεκτρομαγνητικών πεδίων θα μιλάω και για τις δύο τις ορολογίες, γιατί ο βιοσυντονισμός είναι ουσιαστικά η ερμηνεία του, άμα τη δείτε, είναι μόνο στο να συντονίζω, δηλαδή μόνο για θεραπευτικό επίπεδο. Ενώ όταν λέω για ενεργειακά πεδία, γενικά ηλεκτρομαγνητικά πεδία, πάω και σε διαγνωστικό αλλά και σε ρυθμιστικό θεραπευτικό επίπεδο. Άρα με τη μέθοδο αυτή, ξανατονίζω, μπορούμε διαγνωστικά να γνωρίσουμε το ενεργειακό μας προφίλ. Πώς είναι δηλαδή η φυσιολογία του δικού μου του οργανισμού από την κορυφή ως τα νύχια. Από το κεφάλι μέχρι όλα τα ζωτικά μου όργανα, μέχρι ακόμα και τα πόδια μου. Και για κάθε όργανο ξεχωριστά. Για κάθε όργανο ξεχωριστά. Το οποίο όταν είναι φυσιολογικό ο οργανισμός μπορεί να ανταπεξέλθει σε όλες τις παθήσεις και να χειρίζεται δηλαδή τη φυσιολογία του καλύτερα από έναν οργανισμό που έχει όταν θα έχει διαταραγμένο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Επιπλέον, με τη μέθοδο αυτή του ηλεκτρομαγνητικού δηλαδή προφίλ μας, μπορούμε να δούμε το επίπεδο της τοξικότητας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί οι περισσότεροι οργανισμοί όταν έρχονται στο ιατρείο σου, κύριε Οικονομίδη, ή όταν μιλάς με τον κόσμο και βλέπεις πολλές φορές τι πάθηση έχουν, βρίσκουμε στοχευμένα ότι ο οργανισμός σου πάσχει είτε από πρώτου, δευτέρου ή τρίτου βαθμού τοξίκωση τη λεγόμενη. Έτσι. Άρα, ένα μεγάλο ποσοστό των ανθρώπων που πάσχουν από τοξίκωση, με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο θα νοσήσουν. Έτσι. Δεύτερο που βλέπουμε με τη μέθοδο αυτή είναι ο λεγόμενος ψυχο-νεύρο-ενδόκρινο-ασιολογικός άξονας, που παίζει τεράστιο ρόλο στη ρυθμιστική φυσιολογία. Αυτό το πράγμα βλέπετε ότι σε έναν άξονα εγώ αναφέρω 4 έννοιες. Το ψυχο-νεύρο-ενδόκρινο-ασιολογικό. Στην κλασική ιατρική είναι 4 ειδικότητες αυτές. Θα πας στον ψυχολόγο σου, θα πας στον νευρολόγο σου, θα πας στον ενδοκρινολόγο σου, θα πας στον ανοσολόγο σου. Το θέμα είναι ότι με τη συγκεκριμένη μεθοδολογία μελετούμε αυτό το πράγμα σαν ένα άξονα, οπότε όταν θα διαταραχτεί το ένα θα διαταραχθούν όλα τα άλλα όπως είναι το ντόμινο, με αποτέλεσμα το σύμπτωμα θα εμφανιστεί περισσότερο αναλόγως που έχει επηρεαστεί περισσότερο, αναλόγως εξατομικευμένα τον ανθρώπινο οργανισμό προσωπικά. Μπορεί να διαταραχθεί το ενδοκρινολογικό, μπορεί να διαταραχθεί το νοσολογικό, μπορεί το νευρολογικό, αλλά το θέμα είναι ότι δεν θα μπορεί να ρυθμίσει όλον αυτόν τον άξονα ένας κλασικός γιατρός με βάση τα σημερινά δεδομένα που έχουμε τα επιστημονικά σήμερα. Ούτε να το διαγνώσει. Ούτε να το διαγνώσει. Έτσι. Και γι' αυτό και με τη διαταραχή του ψυχο-νεύρο-ενδόκρινο-ανοσολογικού άξονα που βλέπουμε πολλές φορές και τους λέμε τον απλό κόσμο, δηλαδή προσοχή σε αυτό το πράγμα, εκφράζονται πάρα πολύ και γι' αυτό και έχουν εμφανιστεί οι αυτοάνωσες καταστάσεις ή τα αυτοάνωσα νοσήματα έχουν σε έξαρση στη χώρα μας και οι καρκινοπάθειες, καρκινογενέσεις. Έτσι. Επίσης, τι άλλο μπορούμε να δούμε με αυτή την τεχνολογία. Σε διαγνωστικό τώρα μιλάω ακόμα, δεν μίλησα ακόμα για θεραπευτικό επίπεδο ή για αριθμιστικό. Τα λεγόμενα μοιάσματα, τα οποία μπορεί να είναι traces, ίχνη, από τα μικρόβια, ιούς, παράσιτα, φάγκους, μύκητες, τα οποία αυτά μπορεί να έχουν έρθει κάποια στιγμή στον οργανισμό μας, να έχουν πάρει κάποια θεραπευτική προσέγγιση από έναν κλασικό γιατρό όπως είναι αντιβίωση ή κάποια άλλα πράγματα, συνήθως αντιβίωση δίνουν για αυτό το πράγμα, με αποτέλεσμα αυτό το πράγμα να υποτροπιάζει, να μην χτυπιέται το γενετικό υλικό του συγκεκριμένου μοιάσματος μικροβίου ή ιού ή παρασίτου, με αποτέλεσμα να το ανιχνεύουμε αυτό το πράγμα ως μοίασμα. Και αυτό το πράγμα μπορεί ανα πάσα στιγμή να χτυπήσει άλλα ζωτικά όργανα. Και γι' αυτό και πολλές φορές βλέπουμε παθήσεις μακροπρόθεσμες, οι οποίες δεν έχουν καμία ίαση και οδηγούνται είτε σε καρκινογενέσεις είτε
σε αυτοάνωσες παθήσεις να οφείλεται σε τέτοια μοιάσματα. Είτε αλλεργίες. Ακόμα και αλλεργίες. Είναι άλλο κομμάτι αυτό το οποίο είναι. Εκεί γίνεται ο χαμός που λέει ο λόγος στη διάγνωση. Με την έννοια μοιάσματα εννοούμε την ανάμνηση της επαφής με κάποιον νοσογόνο παράγοντα. Την ανάμνηση της επαφής από κάποιον νοσογόνο παράγοντα που την θυμάται το ανοσολογικό σύστημα και μέσω του ανοσολογικού συστήματος και ο ψυχο-νεύρο-ενδοκρινικός άξονας. Έτσι. Πολύ ωραία. Είναι το κουσούρι που λέμε. Τι κουσούρι έχεις εσύ? Αυτό. Βγάζω αλλεργίες, ας πούμε. Έχεις μίασμα. Θα πω και παράδειγμα μετά πώς σε τέτοιες καταστάσεις, δηλαδή με 1 χρόνο, 2 χρόνια θεραπείας, δεν μπορούσαν να θεραπεύσουν τέτοια μοιάσματα τα οποία σε 1 μήνα, 2 μήνες αναλόγως πόσο χρόνο ήταν κλασική περίπτωση ασθενών που πάνε σε ένα σωρό γιατρούς και δεν γίνονται ποτέ καλά. Επίσης, με αυτή την τεχνολογία, τι βλέπουμε δηλαδή σε διαγνωστικό επίπεδο, όπως είπαμε, δηλαδή το να βρούμε, το να μετρήσουμε το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο του καθέναν από εσάς ξεχωριστά. Ελέγχουμε επίσης την ποιότητα της θεραπείας του γιατρού ή κάποιου εναλλακτικού θεραπευτή. Σωστός. Για ποιο λόγο, πώς γίνεται αυτό, Σέργιο? Κάνε ένα σχόλιο πάνω σε αυτό. Από τις καταγραφές του μηχανήματος τις βλέπουμε και συγκρίνουμε την εκπομπή της μαγνητικής ακτινοβολίας του συγκεκριμένου οργάνου στον άρρωστο, το συγκρίνει με την ακτινοβολία την οποία έχει στη μνήμη του το μηχάνημα για το υγιές σηκώτη και συγκρίνοντας αυτά τα δυο βγάζει το πόρισμα ότι έχεις μικρή, μέτρια ή καθόλου διαταραχή στο συντονισμό. Στο συντονισμό δηλαδή της δικής σου ακτινοβολίας, της δικής σου μαγνητικής ακτινοβολίας με αυτήν που πρέπει κανονικά να είσαι. Το ζητούμενο να έχεις. Το ζητούμενο στην ιστορία είναι, βέβαια, ήθελα να πω εδώ, είναι και η ποιότητα των μηχανημάτων. Έτσι, γιατί υπάρχουν διάφορα μηχανήματα τα οποία κανείς δεν ξέρει τι ελέγχουν και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι εξοικειωμένοι, όχι γιατροί, όχι διδάκτορες, οι οποίοι βγάζουν συμπεράσματα. Εκεί θα είναι το εξαιρετικό σχόλιο που πρέπει να προσέξει ο κόσμος. Τα οποία δεν έχουν χρηστικότητα. Δηλαδή, εντάξει, έβγαλαν τα συμπεράσματα και τώρα τι κάνω, σου λέει ο ασθενής. Τι σου κάνω. Αυτό που προτείνει να πούμε ένας που δεν γνωρίζει, σου λέει να αποφεύγεις το άγχος. Τι θα πει αυτό? Όλες οι αρρώστιες άγχος έχουν από πίσω. Τι κερδίζει δηλαδή? Πρόσεξε λίγο. Μου δίνει βήμα για να σας δείξουμε εδώ πέρα ότι ο σωστός χρήστης είναι αυτός που θα κάνει τη διαφορά στο βιοσυντονισμό και όχι το μηχάνημα. Δείτε εδώ πέρα έχω 1-2 μηχανήματα τα οποία έτσι να πάρετε μια ιδέα και μάλιστα είναι πανάκριβα αυτά τα μηχανήματα, έτσι. Άρα δεν παίζει ρόλο το μηχάνημα. Να πω κάτι και λίγοι ξέρουν να τα χρησιμοποιούν σωστά, έτσι. Εννοείται, αυτό θα πω τώρα παρακάτω. Ας σας δείξω άλλη μια εικόνα από μηχανήματα τέτοια. Δηλαδή υπάρχουν, τουλάχιστον εγώ προσωπικά, γιατί έχω κάνει και το διδακτορικό πάνω σε αυτή τη μεθοδολογία, ήταν ένας συνδυασμός δηλαδή παραγόντων και ο βιοσυντονισμός που τεκμηρίωσα το τι κάνει ειδικά σε καρκινοπαθείς τελικού σταδίου επιστημονικά, κλινικοεργαστηριακά και έχει δημοσιευτεί και αποδεδειγμένα. Αυτές είναι άλλες συσκευές, το οποίο θέλω να καταλήξω στο συμπέρασμα που είπε ο Σέργιος, ότι έχω δει πάνω από 50 τέτοιες συσκευές. Το θέμα δεν είναι η συσκευή να μπαίνει να πατάει κάποιος χρήστης ένα μηχάνημα, ένα κουμπί, να βγάζει το μηχάνημα κάποια πορίσματα και εσύ χωρίς να ξέρεις βασικές επιστήμες όπως είναι η βιολογία, η ανατομία, η φυσιολογία, η βιοχημία που είναι το α και το ω όλες αυτές σε έναν άνθρωπο, δηλαδή επιστήμονα, απλό επιστήμονα, δεν χρειάζεται να είναι κορυφαίος επιστήμονας, αλλά πρέπει να γνωρίζει πάρα πολύ καλά αυτές τις βασικές επιστήμες για να μπορεί να πάρει τις πληροφορίες από τέτοια μηχανήματα, συν τις άλλες αιματολογικές ή βιοχημικές εξετάσεις, ώστε να έρθει σε ένα συνδυασμό και να έχει το καλύτερο εξατομικευμένο διαγνωστικό αποτέλεσμα. Μόνο τότε μπορεί ένας ασθενής να ξέρει τι γίνεται και μόνο τότε ένας ασθενής θα μπορεί να πάει σε μια σωστή περπατημένη στο να φροντίσει καλύτερα ακόμα την υγεία του. Με τους οποιοσδήποτε άλλους τρόπους θα μπερδεύετε, θα τρελαίνετε, θα διαταράσσετε το ψυχο-νεύρο-ενδοκρινικό σύστημα χειρότερα, με αποτέλεσμα δεν θα βρίσκει ποτέ γιατριά. Να πω κάτι τώρα εδώ. Ναι. Και αν πάρει τα αποτελέσματα τέτοιων εξετάσεων και θα πάει σε έναν κλασικό έτσι δυσκύλιο γιατρό, η καλύτερη πιθανότητα είναι να καγχάσει αυτούς τους γιατρούς και να απογοητευτεί και ο άρρωστος. Πρέπει να είναι εκπαιδευμένος ο ασθενής και στο να δέχεται και στο να αποδέχεται τα αποτελέσματα αυτά. Για να έχουν όφελος για τον ίδιο, έτσι. Επίσης, να τονίσουμε εδώ πέρα στο κοινό μας ότι στο Hilton, πέρσι πρόπερσι, έχω κάνει μια παρουσίαση, μια επίδειξη
ενός τέτοιου μηχανήματος και μάλιστα ο εθελοντής που έκανα 5 μετρήσεις ήταν γιατρός. Ναι. Και αυτό φαίνεται στο youtube.com όταν θα πατήσετε τη λέξη Κωνσταντίνιο Ίδρυμα. Θα δείτε εκεί το ηλεκτρομαγνητικό προφίλ. Είναι 15 λεπτά παρουσίαση, μπορείτε να τη δείτε. Πιστεύω ότι θα κερδίσετε και από εκεί ένα κομμάτι το πώς δουλεύει, δηλαδή το διαγνωστικό κομμάτι πάλι. Έτσι. Ωραία. Τώρα, εκτός όμως από το διαγνωστικό κομμάτι στην τεχνολογία των ηλεκτρομαγνητικών πεδίων ή το βιοσυντονισμό, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε θεραπευτικό σχήμα. Μια και το Κωνσταντίνιο, το δικό μας το ίδρυμα, εδώ και χρόνια, εγώ το 7 τελείωσα το διδακτορικό. Από τότε πέρασαν άλλα 8 χρόνια. 9. Κατά τη διάρκεια αυτής δημιουργήσαμε διασυνδέσεις με γιατρούς ή ακόμα και καθηγητές πανεπιστημίου στο εξωτερικό και θεμελιώσαμε πάνω στο κομμάτι του βιοσυντονισμού σταθερές συχνότητες, τις οποίες μπορούμε εξατομικευμένα να χρησιμοποιούμε πάνω στους αρρώστους μας. Θεραπευτικά. Προσέξτε όμως τη διαφορά. Και έχουμε βγάλει τουλάχιστον συχνότητες για πάνω από 5.000 ασθένειες. Μπορούμε να ρυθμίσουμε. Το θέμα όμως ποιο είναι, και μάλιστα χωρίς παρενέργειες. Τις έχεις αυτές τις συχνότητες? Εννοείται. Τι λέω. Προσέξτε τώρα. Και μάλιστα, γιατί δεν προσβάλλει αυτό τον ανθρώπινο οργανισμό? Γιατί οι συχνότητες οι οποίες χρησιμοποιούμε, εφαρμόζουμε, είναι σε χαμηλή συχνότητα, η οποία δεν θα μου επηρεάσει καθόλου το ηλεκτρομαγνητικό μας πεδίο. Χαμηλή ένταση. Όχι, συχνότητα. Θα σου πω για την ένταση. Εδώ επίσης, προσέξτε τώρα τι θα σας δείξουμε. Πόσο απλό είναι αυτό το πράγμα, δηλαδή το να υπάρχουν συσκευές εδώ, εκατοντάδες, χιλιάδες μη σας πω κιόλας. Ας σας δείξω ένα παράδειγμα πώς μια τέτοια συσκευή, εδώ πέρα, είναι αυτή εδώ πέρα όπως είναι, μπορεί να έχουν άλλο σχήμα, πάρα πολλά, δηλαδή άλλο σχέδιο, να είναι τετράγωνο, να είναι παραλληλόγραμμο, δεν παίζει ρόλο. Το θέμα είναι αυτό το πράγμα εδώ, μπορώ να το προγραμματίσω. Να είναι μικρή. Δεν παίζει ρόλο. Μπορεί να έχεις δύο ράβδους εδώ πέρα μεταλλικούς. Έτσι. Δεν χρειάζεται να το δείξεις αυτό, αυτό με σας ενδιαφέρει. Μπορεί να έχω δηλαδή στα χέρια αυτό το πράγμα. Θα έχετε ήδη να πηγαίνω σε χώρους να κρατάτε τέτοια πράγματα και να σας κάνουν βιοσυντονισμό. Αλλά όμως θα μπορώ, για να μην κουράζω τον ασθενή, να έχω αυτά τα βραχιολάκια, να βάζω λίγο νερό εδώ μέσα. Έτσι, για να δημιουργήσω ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, να μεταφέρω εδώ πέρα, έτσι, στο χέρι. Και από τη μία μεριά και από την άλλη. Και τι κάνω? Βάζω το αντίστοιχο ηλεκτρόδιο, το παίρνω από τη μεταλλική ράβδα και το βάζω εδώ. Αλλά το θέμα ποιο είναι? Να ξέρω τι συχνότητα θα βάλω. Έτσι. Το ένα παίζει ρόλο η συχνότητα η οποία θα βάλω αναλόγως με το τι διάγνωση έχει αυτός ο ασθενής. Αλλά το δεύτερο που είναι εξατομικευμένο και αυτό που κάνει τη διαφορά είναι πόση ένταση θα δώσω. Άμα εκεί αυτό ρώτησα προηγουμένως. Τι ένταση θα δώσεις? Κατάλαβες? Είναι εξατομικευμένη. Είναι εξατομικευμένη και η ένταση. Δηλαδή, μπορώ να δώσω εγώ μια συχνότητα τώρα παραδείγματος 500 Hz. Ναι. Σε μένα και σε σένα. Ναι. Εάν δώσω την ίδια ένταση και εμένα και σε μένα μπορεί να δουλέψει 80%, σε εσένα μπορεί να δουλέψει 30%. Άρα θα ανεβάσω την ένταση, θα ξέρω ότι πρέπει να ανεβεί η ένταση εξατομικευμένα και αυτό κάνει τη διαφορά. Πώς το καταλαβαίνεις αυτό? Εγώ το καταλαβαίνω, γιατί εγώ είμαι έμπειρος πλέον χρήστης. Οι άλλοι χρήστες δεν ξέρω τι κάνουν και ουσιαστικά και ούτε συχνότητες δεν θα ξέρουν τι να δίνουν. Το θέμα δεν είναι να βάλω μια συχνότητα και να τη δώσω. Το θέμα είναι αναλόγως τη διάγνωση που θα έχω, να τη συντονίσω και να τη δώσω για συγκεκριμένο λόγο. Υπάρχει βιοσυντονισμός δηλαδή. Να το συντονίσω, αλλά πώς θα το συντονίσω? Ναι, και πώς θα ξέρεις ότι αυτή η συχνότητα θα το συντονίσει αυτό να δω? Εδώ είναι τα μυστικά δηλαδή στην τεχνολογία. Το κάθε μηχάνημα έχει ξεχωριστή συχνότητα μέσα του για κάθε αρρώστια ή έχει πολλές? Τη βάζεις εσύ τη συχνότητα. Εδώ είναι η μαγιά. Από αυτό το μηχανάκι. Η μαγιά είναι ότι εδώ μέσα εγώ μπορώ να βάλω για 5.000 ασθένειες διαφορετικές συχνότητες. Κάθε φορά να το προγραμματίζω δηλαδή. Έχει μνήμη το μηχάνημα δηλαδή? Έχει μνήμη, αλλά την αλλάζεις κάθε φορά δηλαδή. Γι' αυτό δηλαδή, μπορείς να πάρεις και 10 διαφορετικά μηχανήματα, ώστε αν έχεις παραδείγμα 10 αρρώσους να δεις την κάθε φορά, θα προγραμματίσεις από πριν. Θα κάνεις τη μελέτη σου με διαγνωστικές καταστάσεις και να πεις ότι αυτό το άτομο θα το βάλω αυτές τις συχνότητες. Εάν έχει Alzheimer, παραδείγματος χάρη, η Alzheimer που είναι πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, πολύ δύσκολη. Θα έχεις μπορεί να έχεις 10 ασθενείς με Alzheimer. Σημαίνει ότι και τους 10 ασθενείς με Alzheimer θα τους βάλεις τις ίδιες συχνότητες? Όχι. Και γιατί τους δίνεις και τους 10 ασθενείς το ίδιο χάπι? Αυτό είναι λάθος. Πώς θα γίνει? Εδώ θα απαντήσεις εσύ στο κομμάτι πώς η κινησιολογία μετά παίζει ρόλο και στο να διαλέξει το φάρμακο με απλά πράγματα και με το βιοσυντονισμό που πρέπει να διαλέξουμε το φάρμακο, γιατί ουσιαστικά είναι μια συμπλήρωση της κινησιολογίας και ο βιοσυντονισμός. Απλώς είναι πιο ανέξοδος. Μπορείτε να το κάνετε και εσείς πρακτικά που θα πεις αργότερα και να μπορείτε να μην σας πιάνουν κότσους, ας το πούμε έτσι λαϊκά, για τον κόσμο. Τώρα,
Επίσης, μέσα στις συχνότητες αυτές, πάμε πάλι στη ρύθμιση, έτσι, με τον βιοσυντονισμό. Έχουμε πει ότι έχουμε πάρα πολλές ασθένειες που μπορούμε να ρυθμίσουμε. Έτσι. Μπορούμε να δούμε επίσης να χτυπήσουμε τελείως όλα τα μικρόβια. Είτε μικρόβια είναι, είτε είναι παράσιτα, είτε ακόμα είναι και ή. Με βάση συχνότητες τις οποίες και αυτές τις γνωρίζουμε πλέον. Τα οποία μικρόβια μπορεί να είναι πραγματικά παράσιτα, να υπάρχουν δηλαδή και να απομονώνται σε καλλιέργειες, είτε ερυθρών αιμοσφαιρίων είτε οποιοδήποτε άλλο ιστού. Θα μπορούσε όμως να είναι και ανάμνηση μικροβιακής φλεγμονής μέσα στον οργανισμό και να έχουν επηρεάσει το νοσοποιητικό σύστημα. Να είναι δηλαδή πραγματικά μοιάσματα. Λοιπόν, δείτε τώρα ένα εκπληκτικό βιντεάκι το οποίο θα εκπλαγείτε. Για να δούμε. Το βλέπουν και οι ακροατές μας αυτό. Αυτό θα το βάλουμε τώρα να δουν οι ακροατές μας. Οι ακροατές και οι οραματιστές. Θα δείτε δηλαδή πώς μικρόβιο παράσιτο με ηλεκτρομαγνητικό πεδίο σκοτώνεται σε πάρα πολύ λίγο χρονικό διάστημα. Δηλαδή αποκτάται. Σε τι specimen? Τώρα σε αίμα? Σε ορό, σε πλακίδιο? Σε πλακίδιο. Λοιπόν, πετρί. Σε τερβλίο πετρί. Δείτε αυτό το βιντεάκι. Για να δούμε. Εδώ. Αυτό είναι το λεγόμενο Smicketas paramecium. Εδώ κοιτάξτε πόσο κινητικά είναι τα κύτταρα, έτσι. Είναι ζωντανά. Ζωντανότατα. Έχει πέσει αυτή τη στιγμή ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, συχνότητα η οποία διαταράσει, αρχίζει να τα αφήνει στάσιμα, σταθερά, τα βλέπετε. Ναι. Αρχίζει να γίνει σταθερά, χτυπάει πρώτα πού? Το γενετικό υλικό. Εκεί που δεν μπορεί η κλασική ιατρική να χτυπήσει. Δείτε πώς αρχίζει να αποπτώται το γενετικό υλικό. Εδώ πέρα που δείχνει το βελάκι, κοίτα εδώ. Αρχίζει εδώ να φεύγει το γενετικό υλικό και με αποτέλεσμα το κυταρόλο να σπάει, να διαλύεται τελείως. Και να δημιουργεί το λεγόμενο Debris. Δείτε σε πόση ώρα εξαφανίζεται αυτό με απλό ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Φανταστείτε δηλαδή όταν ξέρουμε ότι υπάρχει ένας μύκητας, ένας οργανισμός και του χορηγήσει το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Η λύση του κυτάρου. Θανατώνεται το κυτάρο. Ακριβώς. Το θέμα ποιο είναι όμως αυτό που δεν ξέρουν να κάνουν οι λεγόμενοι βιοσυντονιστές? Είναι ότι αυτό το πράγμα το Debris, κοίτα εδώ το Debris αυτό το πράγμα που πάει, θα μείνει μέσα. Είτε στη λέμφο. Και αν είναι μπλοκαρισμένη η λέμφο δεν θα φύγει ποτέ από μέσα. Και αυτό θεωρείται μίασμα. Debris, μίασμα. Αυτό το πράγμα πώς θα το διώξει τώρα εκεί μέσα? Αυτό μέσα στον οργανισμό. Θα κάνεις αποτοξίωση της μάτρας. Στα επόμενα μαθήματα θα μάθουν τι σημαίνει μάτρας. Αλλά κοιτάξτε εδώ το μεγαλείο δηλαδή, το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Μεγαλείο δεν είναι αυτό. Μεγαλείο είσαι εσύ που αποφάσισε να δείξει αυτά τα πράγματα στον απλό τον κόσμο. Και εδώ πέρα βλέπετε, το βλέπετε αυτό εδώ πέρα που κινείται. Εδώ που ακολουθεί με το βελάκι. Τι διάολος είναι αυτό? Αυτό είναι άλλο μικρόβιο. Το οποίο. Παραδίπλα εκεί μέσα στο ίδιο. Ναι, εκεί στο ίδιο specimen. Εκτός από το paramecium ήταν άλλο μικρόβιο. Το οποίο η συχνότητα είναι συγκεκριμένη για paramecium. Αν είναι για το άλλο μικρόβιο και εκείνο δεν θα πάθει τίποτα. Άρα θα πρέπει συγκεκριμένη. Άρα όμως τι έγινε? Εδώ επιβεβαιώνεται αυτό που είπα στη θεωρία του βιοσυντονισμού, ότι κάθε μικρόβιο, κάθε κύτταρο, κάθε οργανισμός, καρδιά, σηκώτη, οτιδήποτε άλλο, εκπέμπει μια διαφορετική συχνότητα. Οπότε για να πιάσω το άλλο το μικρόβιο θα πρέπει να ξέρω σε ποια συχνότητα το συντονίζω αυτό για το διαλύω. Μπράβο. Καταλαβες. Άρα με θεραπευτικά ή διαγνωστικά μηχανήματα βρίσκεις για τον κάθε νοσογόνο παράγοντα την ιδιοσυχνότητα που η ανάστροφή του θα τον καταστρέψει. Σωστό ή λάθος? Το κατάλαβα καλά? Πολύ σωστά. Μπράβο, κύριε. Πολύ σωστά, Στέργιο. Και να σας δείξουμε και ένα άλλο βίντεο. Ακόμα ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον. Κάτσε λίγο. Εδώ ήθελα να κάνω μια εξής παρατήρηση. Ναι, κάνε την παρατήρηση να ετοιμάσω το άλλο το βιντεάκι. Βεβαίως, ενώ ζούμε μέσα σε μια κοινωνία ή σε ένα κοινωνικό περιβάλλον που είναι γεμάτο με ενέργεια, γεμάτο με μαγνητικές ακτινοβολίες, με ραδιοσυχνότητες, με ραδιοκύματα, με ένα σωρό άλλα πράγματα, τα οποία επηρεάζουν και την υγεία μας και πρώτο και κύριο φαίνεται από τον τρόπο που σκεφτόμαστε, το πόσο εύκολα μας έρχεται η κούραση, το πόσο εύκολα θέλουμε να κοιμόμαστε, το πόσο δύσκολα ξυπνάμε και όλα αυτά. Πρέπει να μας τα πει ένας ειδικός για να πιστέψουμε. Εδώ τι βλέπετε, κύριε Οικονομίδη? Εδώ βλέπω κολλημένα κύτταρα. Τι είναι αυτό? Dark field microscopy. Σκοτεινό πεδίο τέτοιο. Αυτά είναι ερυθρά αιμοσφαίρια, μπράβο. Εδώ μέσα τι είναι αυτά όλα? Αυτά είναι μικρόβια, τοξίνες. Ξέρω και εγώ τι σκατά. Μικρόβια και φάντζι, μύκητες και μικρόβια. Μάλιστα. Τα οποία αυτά προσκολλισμένα μέσα. Αυτά είναι αυτά που κουνιούνται. Αυτά που κουνιούνται. Μέσα δηλαδή στο ολικό σας αίμα
Υπάρχουν τέτοια πράγματα τα οποία με τις κλασικές ιατρικές μέθοδους, μια γενική αίματος δεν πρόκειται να το δείξει ποτέ αυτό. Ποτέ. Κατάλαβες, ή ακόμα και βιοχημικές εξετάσεις. Ακόμα και καλλιέργεια δεν θα το δείξει. Εννοείται όχι. Εννοείται όχι. Η καλλιέργεια αίματος ίσως, αλλά για να κάνεις καλλιέργεια αίματος που είχα παραγγείλει μια φορά σε μικροβιολογικό, έκανα 10 μέρες να φέρνει το τριβλίο το ειδικό. Να πω κάτι άλλο τώρα. Να πεις. Θα μιλήσω για την κάρδια. Πρόσεξε τώρα λίγο, πρόσεξε λίγο τώρα τι βλέπουν ο κόσμος. Σε 15 μόνο λεπτά αρχίζει να αραιώνεται από εκείνη την έντονη κατάσταση που υπήρχαν μέσα τα φάτζι με ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Το εκθέτησε σε ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Ναι, μετά από 15 λεπτά έγινε αυτό το πράγμα, το αποτέλεσμα. Αυτό που κάνω εγώ, καθαρισμός αίματος με βιοσυντονισμό, είναι 60 λεπτά που αρχίζει και καθαρίζει το αίμα. Επίσης υπάρχει το μοναδικό σκεύασμα το οποίο το γνωρίζει στον πλανήτη που κάνει καθαρισμό blood cleaning. Ναι. Ένα μόνο στον πλανήτη το κάνει αυτό, συν ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Θα μπορούσα δηλαδή να καθαρίσω το αίμα. Για ποιο λόγο είναι σημαντικός ο καθαρισμός αίματος, κύριε Οικονομίδη, σε έναν άνθρωπο, είτε είναι υγιής είτε πάει να νοσήσει? Γιατί το αίμα πάει παντού το αίμα. Πάει παντού. Η πληροφορία μεταφέρεται από το αίμα σε όλα τα κύτταρα και όλα τα όργανα του οργανισμού. Γι' αυτό και πολλοί θεραπευτές κυρίως το αίμα αποσκοπούν στο να κάνουν οριστική εκρίζωση. Σας άρεσε το βιντεάκι αυτά? Εκρίζωση του είναι εξαιρετικά τα βιντεάκια αυτά. Ναι, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ήθελα να πω τώρα για τα ενδοκυτάρια παράσιτα, τα οποία δεν τα σκοτώνει η αντιβίωση. Υπάρχει η κάρδια, η οποία είναι πρωτόζωο μέσα στα ερυθρά αιμοσφαίρια, που δεν σκοτώνεται ποτέ. Και κυκλοφοράει μέσα στα ερυθρά αιμοσφαίρια και ζει και αναπαράγεται μέσα στα ερυθρά αιμοσφαίρια και δεν μπορεί να ανακαλλιεργηθεί ποτέ. Διότι είναι μέσα στα ερυθρά αιμοσφαίρια. Ανακαλύπτεται με το βιοσυντονισμό. Τι θα μας δείξει τώρα? Λοιπόν, συνεχίζω στη θεωρία ακόμα λίγο για να δείξουμε πού θα έχουμε εφαρμογές, να βγάλουμε μετά γραμμές και να μπορείς να μιλήσει μετά εσύ. Να πούμε δηλαδή τον κόσμο, όποιος θέλει να παρέμβει σε 5 λεπτά, να κάνει τη διαδικασία που είπα, στη ζωντανή εκπομπή το βελάκι, το τετραγωνάκι πάνω αριστερά, να πατήσει το όνομά του, σου εξήγησα. Είναι και στο site του Κωνσταντίνου που αναφέρουμε και στο site του, τα έχω πάρει στο κρανίο, στο blog, πώς μπορούν να το κάνουν αυτό. Οπότε είμαστε διαθέσιμοι πάνω στο θέμα αυτό με τον βιοσυντονισμό ή στην πρόληψη ή ακόμα και στη θεραπευτική προσέγγιση να κάνουν τα σχόλιά τους ή ακόμα και να παρουσιάσουν δηλαδή δικά τους θέματα ή ακόμα και αυτό που τους απασχολεί σημερινή ημέρα. Σηκωθείτε από τον καναπέ σας, αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή μην κρύβετε το πρόβλημά σας μέσα και δημιουργείται κατάθλιψη στον εαυτό σας. 70% των Ελλήνων, Στέργιο, έχουν κατάθλιψη. Γιατί κλείνονται μέσα στον εαυτό τους. Επικοινωνήστε μαζί μας. Επικοινωνήστε με ανθρώπους οι οποίοι νοιάζονται για εσάς. Μην αφήνετε να σας τρώει το σαράκι μέσα σας και να λέτε βγαίνετε με τα φάρμακα και από εδώ. Και τα φάρμακα δεν είναι η λύση. Να τους διορίσουμε στο δημόσιο, ρε. Θα γίνουν καλά. Σε λίγο θα παίρνω 600 ευρώ το μήνα, τους στο δημόσιο θα γίνουν. Και με 100 ευρώ το μήνα πηγαίνει ο Έλληνας στο δημόσιο. Μην στεναχωριέσαι. Λοιπόν, συνεχίζω για να το κλείσουμε το κομμάτι και να σας δώσουμε τη σκητάλη. Ήρθε η ώρα σας σε λίγο. Τα ηλεκτρομαγνητικά πεδία επίσης είναι ένας διαφορετικός μη υλικός τρόπος εκδήλωσης ενέργειας, χάρη στον οποίο μεταξύ άλλων τι κάνουμε? Πιάνουμε ένα σταθμό στο ραδιόφωνο ή μιλάμε στο τηλέφωνο. Με αυτόν τον τρόπο τον παρόμοιο μιλούμε, τα κύτταρά μας μιλούν στο τηλέφωνο. Δηλαδή τι κάνουν? Εκπέμπουν και λαμβάνουν ταχύτατα ηλεκτρομαγνητικά σήματα για να μπορούν να συνεννοηθούν μεταξύ τους. Το λέμε μέσω της μάτριξης γίνονται όλα αυτά. Έτσι. Μέσω δηλαδή του εξωκυτάριου χώρου. Ωστόσο, όταν αυτή η επικοινωνία διαταραχτεί, προκαλώντας τα παράσιτα, δηλαδή τις ασθένειες εισαγωγικά, έτσι όπως ακριβώς η τηλεόρασή μας έχει το χιόνι. Τι κάνει? Χάνει το σήμα της. Άρα το χιόνι αυτό στον οργανισμό προκαλείται όταν η συχνότητα αυτή την εκπέμπουν ορισμένες ουσίες. Παραδείγματος χάρη, τι έχουμε? Ιούς, τρόφιμα, μέταλλα, γύρι, φυτοφάρμακα, ακόμη και το αμαγάλματα των σφραγισμάτων μας επηρεάζουν και διαταράσσουν το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Ακόμα και η παρουσία ενός ανθρώπου σε διαταράσσει το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Αυτό θα το πεις εσύ μετά στην κινησιολογία. Ο βιοσυντονισμός δηλαδή είναι μια μέθοδος που προσπαθεί τι να κάνει? Να καθαρίσει το ατομικό δονητικό σήμα κάθε ανθρώπου από τις παθολογικές παρεμβολές διαφόρων ουσιών. Αυτό που κάνει ουσιαστικά η τηλεόραση κάθε μέρα με το να παρουσιάζει αρνητικές ειδήσεις, ουσιαστικά τους αλλάζει όλο το βιοσυντονισμό του οργανισμού τους. Τους ξεσυντονίζει τελείως. Επίσης, και σου μηδενίζει τη δυνατότητα να αυτοθεραπεύεσαι. Επίσης, το θετικό με αυτή τη μέθοδο ποιο είναι? Ότι σαν συμπληρωματική μέθοδος μπορεί να συνδυαστεί τόσο με τις θεραπείες της κλασικής ιατρικής, όσο και με εναλλακτικές συμπληρωματικές μεθόδους όπως είναι η ομοιοπαθητική, ο βελονισμός, η ρεφλεξολογία, η αρωματοθεραπεία, σιάτσου, γιόγκα, οτιδήποτε αυτά μπορούμε να τεκμηριώσουμε αν δηλαδή άλλες αυτές τις θεραπείες κάνουν κάτι καλό στη φυσιολογία σας. Έτσι. Ξεκάθαρα. Επίσης, ακόμα και στον τομέα της διάγνωσης,
που έχουν γίνει πάρα πολύ σημαντικά βήματα, η ανίγνευση των πρώιμων σημείων της νόσου δεν είναι ικανοποιητική για τις περισσότερες ή ακόμα και συχνότερες παθήσεις. Το αποτέλεσμα δε είναι ότι η διάγνωση καθυστερεί σημαντικά. Και βέβαια το μεγάλο κόστος είναι η νοσηρότητα και η χειροτέρευση του ασθενή μας. Ο βιοσυντονισμός πλέον είναι άρα μια. Βοηθάει και τον κλασικό γιατρό. Εννοείται. Έτσι. Άρα δηλαδή ο βιοσυντονισμός είναι μια νέα εξέλιξη στον τομέα της ιατρικής που καλύπτει την ανάγκη της πρώιμης ανιχνεύσιμης με διαταραχές και τις επιβαρύνσεις στον οργανισμό. Σωστό. Που δυνητικά μπορούν να εξελιχθούν σε παθήσεις. Και οι παθήσεις αυτές δεν μπορεί να είναι απλές παθήσεις, μπορεί να γίνουν χρόνιες παθήσεις αν δεν προλάβετε. Να διαπεράσουν τη μάτριξη δηλαδή. Ακριβώς. Και να εγκατασταθούν μόνιμα ώστε να μην μπορούν με την κλασική ιατρική να μην μπορούν να ξεριδωθούν. Αναλυτικά θα λέγαμε δηλαδή ότι το ηλεκτρομαγνητικό σύστημα φιλτραρίσματος διαχωρίζει τις υγιείς από τις παθολογικές δονήσεις που συνιστούν το ηλεκτρομαγνητικό σήμα του οργανισμού. Οι υγιείς δονήσεις μπορούν να ενισχυθούν ενώ οι παθολογικές αντιστρέφονται με σκοπό την εξουδετερώσή της. Αυτό που είπες προηγουμένως. Δίνουμε τις αντίστροφες ουσιαστικά, έτσι να το πούμε λαϊκά, συχνότητες για να φέρω την ισορροπία. Τα μηχανήματα θα τα ανιχνεύουν όλα αυτά. Ναι. Και τα καλά και τα κακά δηλαδή. Εξαρτάται από το τι θες να δεις σε έναν άνθρωπο. Εγώ αυτό που επέλεξα, που γνωρίζεις πάρα πολύ καλά, είναι να δούμε γενικά περισσότερο αν η ψυχολογική, αν δηλαδή το ψυχονευρικό σύστημα δουλεύει ελέγχοντας τα κρανιακά νεύρα και συνήθως το βάγκους, το πνευμονογαστρικό και τα ζωτικά όργανα αυτά μας ενδιαφέρει. Έτσι. Από εκεί και πέρα, αν χρειαστεί κάποιο μυϊκό ή κάποιο ορθοπαιδικό κομμάτι, υπάρχουν οι κλασικοί μεταγιατροί όπως είσαι εσύ στο θέμα αυτό που μπορούν πιο εύκολα, που φαίνεται το σύμπτωμα εκεί πέρα και μπορούν να το χειριστούν πολύ πιο εύκολα. Το θέμα είναι το ζωτικό όργανο όταν πάσχει, είναι δύσκολο να το ανιχνεύσεις. Κατάλαβες. Από πού ξεκινάει η ζημιά δηλαδή. Ακριβώς. Αυτό είναι που ανιχνεύουμε περισσότερο. Από πού ξεκινάει και για ποιους λόγους ψάχνουμε τη ζημιά αυτή. Έτσι. Επομένως, σε μια θεραπεία παραδείγματος χάρη βιοσυντονισμού μπορεί να χρησιμοποιηθεί, όπως είπα, μια ειδική συσκευή που μπορεί να λαμβάνει το ηλεκτρομαγνητικό σήμα του σώματος που φιλτράρει. Έτσι. Τώρα, να πούμε, το φάσμα παραδείγματος χάρη των εφαρμογών είναι τεράστιο. Αλλά όπως είχαμε πει, παίζει ρόλο ο χρήστης του μηχανήματος πάντα ή ο βιοσυντονιστής. Ο εξειδικευμένος δηλαδή επιστήμονας. Δεν πρέπει να είναι αυτός λογιστής, κουρέας, κομμότρια ή μηχανικός, παραδείγματος χάρη, και να έχει συσκευές και να σας πει: έχω μέσα πρόγραμμα, πάρτε, βάλτε το στο λαιμό και βιοσυντονιστείτε. Έχουμε δει και τέτοια πράγματα τώρα. Μου έκανα κρούση. Και τους είπα: δεν με ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Και μάλιστα τα πουλάνε μέσω ηλεκτρονικό network marketing, που λέμε, τις πυραμίδες. Δηλαδή είναι δυνατόν να πουλάς συσκευές βιοσυντονισμού, να τις έχει στο σπίτι ο ασθενής και να αυτοθεραπεύεται. Όταν θα έχει μια χρόνια κατάσταση, πάθηση, να πατάς το ίδιο πράγμα δηλαδή και να φτιάχνεσαι. Θα ήταν πολύ ωραία τα πράγματα. Υπόψη ότι και οι συχνότητες αυτές αλλάζουν ανάλογα με την ηλικία και το συναίσθημα και την δεδομένη στιγμή. Μα μπορεί να μην χρειάζεται να έχεις δηλαδή με τη συχνότητα αυτή να έχεις ρυθμιστεί και να χρειάζεται κάτι άλλο. Δεν μπορεί να πατάς το ίδιο κουμπάκι. Να απορριθμιστείς. Γι' αυτό και ο βιοσυντονισμός πρέπει να επαναλαμβάνεται. Εννοείται. Τώρα, ποιο είναι το φάσμα των εφαρμογών της μεθόδου του βιοσυντονισμού ή των ηλεκτρομαγνητικών πεδίων είναι πάρα πολύ μεγάλο. Θες να βοηθήσεις να πεις τις εφαρμογές. Πού συνήθως. Κάτσε να τις θυμηθώ, ναι. Πρέπει να είναι διάφορες αλλεργίες, από τις απλές μέχρι τις πιο βαριές. Πρέπει να είναι νοσήματα του ανοσοποιητικού, σπαστική κολίτιδα, πόνη, μονόδες παθήσεις του εντέρου δηλαδή. Πάρα πολλά δερματικά εξανθήματα. Ναι. Που πολλές φορές από τους δερματολόγους δεν μπορούν να ανιχνευτούν. Αλλά και διάφορα αμφίβολα συμπτώματα που δεν μπορείς να τα αποδώσεις κάπου, ας πούμε, όπως η κούραση, η εύκολη κούραση, η κεφαλόπονη, οι μικρανίες. Έχουμε συγκεκριμένο πρωτόκολλο για οι μικρανίες. Οι οποίες οι μικρανίες νομίζουν ότι είναι κάτι παράδοξο, κάτι το οποίο δεν θεραπεύεται. Η αιτία για τις μικρανίες, τι λένε οι Γερμανοί, ότι είναι παράσιτο. Δεν αποκλείεται. Εγώ έχω βρει εργασία. Χτυπάς το παράσιτο, βρίσκεις ποιο είναι το παράσιτο που δημιουργεί, το ξεριζώνεις τα τερέζο και σταματάνε οι μικρανίες. Έχω βρει εργασία που λέει ότι από αφαίρεση δισκοκυλών, από αφαίρεση δηλαδή του κομματιού του δίσκου που έφυγε, έγινε καλλιέργεια και βρέθηκε μικρόβιο. Που σημαίνει ότι πάει μικρόβιο εκεί πέρα και χαλάει το δίσκο και κάνει δισκοκύλι. Υπάρχουν και άλλα προβλήματα που μπορούν να ανοιχτούν και να τα παρακολουθήσουμε με βιοσυντονισμό. Είναι η υπέρταση, όλα αυτά
τα προσδιορίστης προέλευσης συμπτώματα, όπως η χρόνη πόνη, ας πούμε. Το 70% της οσφιαλγίας δεν έχει ευρήματα από αξιονικές και μαγνητικές τομογραφίες και οι άρρωστοι αυτοί κάνουν τα για όσοι πάνε. Επομένως, τι φταίει. Επίσης, θα πρέπει να προσθέσουμε πάρα πολύ καλά εδώ πέρα ότι από μόνος του ο βιοσυντονισμός δεν μπορεί να μου ρυθμίζει τη φυσιολογία. Με τίποτα από μόνος του. Και θα σου πω σε παράδειγμα το οποίο έχω δει πρόσφατα. Άρα είναι συμπληρωματική μέθοδος. Εννοείται Έτσι. ότι είναι συμπληρωματική. Δεν είναι πανάκια. Πατάω το κουμπάκι και βιοσυντονίζω, φτιάχνω τα πάντα. Εδώ πρέπει να ξεκαθαρίσουμε στον κόσμο αυτό το πράγμα, να το καταλάβει. Διότι αν δεν το καταλάβει θα ταλαιπωρείται. Έτσι. Μαζί με συχνότητες θα πρέπει οπωσδήποτε, θα χρειάζεται ο οργανισμός και μπορεί να χρειάζεται συμπληρώματα διατροφής, να χρειάζεται ένζημα, να χρειάζεται ιχνοστοιχεία, να χρειάζεται βιταμίνες. Να χρειάζεται γυμναστική. Να χρειάζεται γυμναστική. Να χρειάζεται απώλεια βάρους, να κόψει το κάπνισμα. Πάρα πολλά πράγματα. Είναι δηλαδή μόνος ο βιοσυντονισμός δεν μπορεί να μου δουλέψει. Να χρειάζεται να αλλάξει σπίτι, να αλλάξει θέση το κρεβάτι του. Αυτό ναι. Να αλλάξει την πεθερά του. Αυτό. Όλα σημασία. Άρα, εν κατακλείδη δηλαδή, ότι από μόνη της μία τεχνολογία δεν φέρνει την άνοιξη. Φυσικά. Θέλει συνδυασμό όλο αυτό το πράγμα. Φυσικά. Έτσι. Και να σου πω ένα περιστατικό. Και όχι μόνο αυτό. Ο θεραπευτής που θα ασχοληθεί με αυτά πρέπει να ξέρει και άλλου είδους θεραπείες για να επιλέξει την καταλληλότερη ή να τη συνδυάσει αυτή τη συγκεκριμένη που μιλάμε τώρα με τις άλλες. Δεν μπορεί να κάνει μόνο αυτό, γιατί εντάξει, θα το κάνει. Αλλά τι αποτέλεσματα θα έχει, εδώ είναι το θέμα. Σε αυτό πάνω να σου αναφέρω ένα εξαιρετικό περιστατικό που θα καταλάβεις ότι από μόνη της δεν δουλεύει. Για πες. Εδώ και ένα χρόνο ένα παλικάρι γύρω στα 33 με 35 ετών, νέος δηλαδή, Ναι. Θεωρήθηκε από γιατρούς ή γυναικολόγους ανεξήγητα υπογόνιμος και ότι φταίει το σπέρμα του. Και μάλιστα επί ένα χρόνο συνεχόμενο καλλιέργεια είχε η κόλλη. Θετικός η κόλλη, κολοβακτηρίδιο, δηλαδή στο σπέρμα. Ναι, καλλιέργεια συνέχεια. Αντιβίωση κόντρα αντιβίωση, επί 8 μήνες αντιβίωση κόντρα αντιβίωση με αποτέλεσμα το η κόλλη να είναι πάντα εκεί με καλλιέργεια. Έρχεται εδώ πέρα, κάνω τη διάγνωση με ηλεκτρομαγνητικό πεδίο και εκτός από το η κόλλη, τι άλλο βρήκα. Το οποίο δεν το εμφανίζαν αυτή στη καλλιέργειά τους. Ουρεόπλασμα και μυκόπλασμα. Το οποίο μπορεί να το έχει και η γυναίκα του. Δεν το γνωρίζουμε. Αυτό θα κάνουμε και εξετάσεις για τη γυναίκα του. Άρα, με βάση αυτά τα δύο τα άλλα, όχι το η κόλλη, περισσότερο το μυκόπλασμα και το ουρεόπλασμα μου επηρεάζει και αν το έχει και η γυναίκα, στο να μην τεκνοποιείται, να μην τεκνοποιεί δηλαδή το σπερματοζωάριο αυτό. Οπότε, εκτός βέβαια και από αυτά τα δύο, του βρήκα ότι είχε με βάση δηλαδή την αντιβίωση που τον σεκατέψαν από τον άνθρωπο αυτό, διαταραγμένη πλήρως εντερική χλωρίδα. Τελείως. Και προχωρημένη γαστρίτιδα. Ερώσιμη γαστρίτιδα. Πώς τη λένε στα. Διαβρωτική γαστρίτιδα. Ναι. Τι έκανα. Συντόνισα στη 45 λεπτά με μία ώρα για η κόλλη, μυκόπλασμα και ουρεόπλασμα. Αλλά ταυτόχρονα τι έκανα. Αποτοξίνωση για να φύγουν όλα αυτά τα πράγματα στη Matrix μέσα, στον εξωκυτάριο χώρο. Του έδωσα ισχυρές δόσεις βιταμίνης C για να ανεβάσει το νοσοποιητικό γιατί είχε κατασταλμένο τέτοιο. Και τι άλλο το φτιάξα. Του φτιάξα και το πνέι. Και του έδωσα και προβιωτικό για να φτιάξει την εντερική χλωρίδα. Σε 3 εβδομάδες πήγε, έκανε καλλιέργεια σπέρματος σε 3 εβδομάδες παρακαλώ και με πήρε τηλέφωνο. Το αποτέλεσμα αυτό δεν μπορούσα να το φανταστώ. Αρνητική καλλιέργεια σε όλους τους μύκητες, σε όλα τα μικρόβια. Και ζωντανά σπερματοζωάρια. Και ζωντανά σπερματοζωάρια. Ένα έτσι περιστατικό που δηλαδή με μία συνεδρία του βιοσυντονισμού δεν μπορείς να το φτιάξεις. Άρα θα ξαναπαντρευτώ να μου κάνεις το σπέρμα για να ξανακάνω ένα ωραίο παιδί με μια άλλη γυναίκα. Το καλύτερο. Μου ανέβασε στη λιπίδο τώρα. Και τέλος, για να το κλείσουμε, πιστεύω ότι το καλύψαμε πάρα πολύ καλά το θέμα νομίζω του βιοσυντονισμού. Και με βίντεο που δείξαμε και με εικόνες. Εγώ πιστεύω ότι είσαι ένας από τους λίγους στην Ελλάδα που πραγματικά έχουν ασχοληθεί σοβαρά με το θέμα, γιατί έχεις κάνει και διατριβή πάνω στο αντικείμενο και κυνηγάς την απόδειξη. Αυτή είναι η μαγιά. Δηλαδή να ξέρεις γιατί το κάνεις. Και νομίζω ότι και είσαι από τους λίγους ο οποίος βλέπεις τους ασθενείς τους βασιζόμενος πάνω και στο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Δηλαδή το έχεις βάλει πλέον και τώρα βάζεις μέσα και το κομμάτι και τις κυταροκίνες που είχαμε πει στο προηγούμενη εκπομπή. Που ο συνδυασμός των δύο των διαγνωστικών πιστεύω ότι είναι τέλειος. Είναι η top ηλεκτρομαγνητική διαγνωστική μέθοδος μαζί με την top βιοχημική. Η βιοχημική ανοσολογική θα λέγαμε. Ανοσοβιοχημική είναι ο τέλειος έτοιμος. Οπότε εκεί έχουμε εξαιρετικά πλέον δεδομένα για πώς θα αναρρυθμίσουμε μια φυσιολογία ενός ανθρώπινου οργανισμού. Είτε αυτός έχει αυτοάνωση, είτε έχει καρκίνο, είτε έχει οστεοαρθρίτιδα. Και μάλιστα σε κυταρικό επίπεδο. Έτσι. Σε κυταρικό πάντα επίπεδο.
Έτσι. Και για να κλείσουμε το κομμάτι αυτό, να πούμε ότι η μέθοδος πλέον αυτή είναι εξαιρετικότατη, τη συνιστούμε δηλαδή για όλους σας. Και προληπτικά, εννοείται και προληπτικά, γιατί αξιολογεί τον άνθρωπο γενικά και όχι ειδικά και προσπαθεί να βρει το αίτιο και όχι το σύμπτωμα. Επίσης, το κλειδί στη μέθοδο αυτή του ελέγχου είναι ότι πρέπει πλέον να γίνεται από εκπαιδευμένους, εξειδικευμένους επιστήμονες. Διότι ακόμα και η συλλογή μιας πληροφορίας μπορεί να αξιολογηθεί γρήγορα, έτσι ώστε μια πρόωρη διάγνωση να σώσει ακόμα και τη δικιά σας τη ζωή του παιδιού σας. Έτσι. Σου πω εγώ μια περίπτωση τώρα με τον μπατζανάκι μου, ο οποίος έκανε διάφορες εξετάσεις επειδή έχει πόνο στο στομάχι, γαστροσκόπηση, μαγνητική, αξιονική τομογραφία, τα πάντα όλα. Σου τον έφερα εδώ, τον έκανες βιοενεργειακό τεστ, βρέθηκε ότι πραγματικά υπάρχει στο πάγκρεας μια ηλεκτρομαγνητική ζημιά. Θυμήθηκα τον Αποστόλη. Ναι, έφυγε ο Αποστόλης αδιαφορώντας, διότι έτσι ήταν από επαρχία το παιδί, δεν ήξερε και πολλά. Και μετά από ένα μήνα έκανε ένα τεράστιο εγκεφαλικό επεισόδιο από καρκινογέννηση που όταν ήρθε σε σένα την είχε in situ στο πάγκρεας και όταν πήγε στην νευρολογική κλινική στο Ιπποκράτιο τον κάνανε μαγνητική τομογραφία και αξιονική κτλ. Δεν έβρισκαν τίποτα εκτός από έναν όγκο στο πάγκρεας μεγέθους πορτοκαλιού, το οποίο αναπτύχθηκε μέσα σε 2 μήνες. Και φυσικά το παιδί πέθανε, έτσι, δεν ήταν ανηχήρητος ήδη. Πρόσεξε όμως τι είχε συμβεί πριν. Το ξεχνάς την λεπτομέρεια. Βεβαίως. Και μάλιστα, αν θυμάσαι, έχουμε έναν εξαιρετικό παλικάρι χειρουργό, τον οποίο το στείλαμε στο Παπαγεωργείο. Ναι. Το δικό μας παλικάρι που έγινε και διευθυντής πλέον γιατί είναι εξαιρετικός. Τον οποίο ζητήσαμε μαζί να γίνει αξιονική μαγνητική τομογραφία όταν είδαμε δει αυτό το έβριμα. Και ο οποίος ο χρήστης από εκεί, από το συγκεκριμένο νοσοκομείο, δεν είδε ότι ήταν ένας κόκκος, ας πούμε, καρκινογενής. Δεν το είδε. Άρα, ακόμα και στις απεικονιστικές, διαγνωστικές, κλασικές δηλαδή μεθόδους, θα πρέπει να ξέρουμε ποιος είναι ο καλύτερος χρήστης για να στείλουμε ένα άτομο να το προλάβουμε. Ναι. Εάν το προλάβαιναν τότε, που ήταν ας πούμε, στα 3-5 χιλιοστά, δεν ξέρω πόσο, μισό εκατοστό, μπορούσε να αφαιρεθεί εκείνο το πράγμα και να σταματήσει εκεί πέρα η καρκινογέννηση. Αλλά αυτό δεν το είπα για να σχολιάσω την ικανότητα των μαγνητικών τομογράφων. Το είπα για την δυνατότητα της ηλεκτρομαγνητικής διερεύνησης ότι είναι πολύ πιο πρώιμη η διάγνωση με αυτήν. Που σημαίνει ότι όποιος δεν αισθάνεται καλά, απλά δεν αισθάνεται καλά, πρέπει να κάνει ένα τέτοιο τεστάκι. Αυτό. Και δεν παίρνει και πολλή ώρα. Πόση ώρα τους κάνεις? 45 λεπτά με μισή ώρα κάνει. Ωραία. Αυτό είναι. Λοιπόν, ξαναεπαναλαμβάνουμε για τους ακροατές μας ή τους τηλεθεατές μας, όσοι θέλουν να μπουν στο tachoparisokraniou.gr, εκεί που λέει ζωντανά, αριστερά πάνω, κάντε κλικ, βάζετε το ονοματεπώνυμό σας, πατάτε συμφωνώ με τους όρους και μπαίνετε σε αναμονή για να μιλήσετε μαζί μας. Θέλουμε ερωτήσεις, σχόλια, παρατηρήσεις, τι σας βασανίζει, εκτός από την κυβέρνηση αυτή που σας έχει αλλάξει τα φώτα από το 9 μέχρι σήμερα και ουσιαστικά επηρεάζει την υγεία σας. Βέβαια. Τι θα κάνετε για να την αλλάξετε, τι πρέπει να γίνετε, δώστε συστάσεις. Την κυβέρνηση ή την υγεία μας? Η υγεία η οποία επηρεάζεται από την κυβέρνηση και από την κάθε κυβέρνηση, από την καθημερινότητά μας. Όλα μας. Μπείτε μέσα σε αυτό το τρυπάκι, ελάτε σε επαφή, σηκωθείτε και επικοινωνήστε. Γράψτε τα σχόλιά σας, τις παρατηρήσεις σας. Μην κάθεστε χωρίς να κάνετε τίποτα. Γιατί μετά θα λέτε ο Θεός. Εγώ θα τα πω. Θα λέτε ο Θεός. Εγώ θα τα πω αυτά. Βέβαια, έτσι. Λοιπόν, να περιμένουμε άλλο ένα λεπτό αν θέλει κάποιος να μιλήσει. Πιστεύω ότι το θέμα σου το ανέπτυξες όμορφα, κατανοητά και παρά το γεγονός ότι λες πολλά, τους έδωσα να καταλάβουν ακόμα και αυτούς που δεν καταλαβαίνουν. Είσαι ο πρώτος. Περιμένουμε κανένα να απαντήσει ή να ρωτήσει. Όποιος θέλει, είπαμε, μπορεί να μπει ζωντανά. Την εκπομπή την είδαν αρκετά άτομα. Εγώ έπαθα πλάκα. Δηλαδή, σήμερα στο νοσοκομείο τους έλεγα μπείτε στο Κωνσταντίνιο και πατήστε εκεί πέρα. 190 like έχεις εκεί πέρα. 190 δεν ξέρω για like. Εδώ και 10 μέρες έχουν πει και το είδανε. Την πρώτη εκπομπή. Δηλαδή, πάμε ακάθεκτη για 1000. Ζωντανά την είχαν δει γύρω στα 63 άτομα παρόλο που είχαμε ένα τεχνικό πρόβλημα. Οι 197 είναι μετά στη μαγνητοσκόπηση. Και μάλιστα εκεί δεν μπορείς να μπει και να πατήσεις ένα
και να την ξαναδείς και να την ξαναδείς και να σου γράφει τέτοια. Είναι 177 διαφορετικά. Δηλαδή δεν μπορεί να είναι 177 φορές η μαμά μου, ας πούμε, που πατάει το κουμπί. Όχι, γιατί το YouTube έχει συγκεκριμένη τεχνολογία και δεν μπορεί. Και 100 να πατήσει εσύ, μία θα σου βάλει. Πραγματική ψηφία. Είναι πραγματική. Πραγματική. Και αυτό το πράγμα θα πηγαίνει περαιτέρω όσο θα γίνεται γνωστή η εκπομπή. Γιατί το έχω πάρει στο κρανίο που έφτιαξε ο Βασίλης ο Τάτλης. Έχει πλέον προσπαθεί να ενώσει Έλληνες αφυπνισμένους πατριώτες που τους ενδιαφέρει το καλό δηλαδή και της υγείας τους και της Ελλάδας. Γι' αυτό και χρησιμοποιήσει όλα αυτά τα πράγματα. Τον τίτλο τα έχω πάρει στο κρανίο, γιατί ουσιαστικά είναι μια εκπομπή επιστημονικής διαμαρτυρίας από ό,τι κατάλαβα εγώ. Επιστημονικής, κοινωνικής. Προκαλεί εντύπωση, ας πούμε. Προκαλεί εντύπωση. Ναι. Καλά κάνει, εντάξει. Όχι, εντάξει. Είναι πώς θα το πάρει ο καθένας, εγώ πιστεύω. Εφόσον έμπνευσε το παλικάρι αυτό, εμείς όπως αυτό στηρίζει το Κωνσταντίνιο και το πιστεύει το Κωνσταντίνιο τόσα χρόνια, γιατί είναι μέλος ενεργό του Κωνσταντίνιο από την ίδρυσή του μέχρι σήμερα 8 χρόνια. Το φέρουμε καμιά μέρα να δουν ο κόσμος στη φάτσα του. Μπορεί να έρθει ανά πάση στιγμή. Ο Βασίλης απλώς σήμερα είχε κάποια δουλειά και δεν μπορούσε και να μπει, ήθελε να μπει online. Εν πάση περιπτώσει, δώσαμε τη σκητάλη, μετά τη δικιά σου παρουσίαση θα ξαναδώσουμε. Αν θέλει κάποιος να γράψει σχόλιο ή να μιλήσει ή οτιδήποτε άλλο. Έτσι, γιατί ουσιαστικά αυτό πρέπει να γίνεται. Να μην μιλάμε εμείς τόσο, να πρέπει να μιλήσει ο κόσμος. Για τον κόσμο γίνεται αυτή η εκπομπή. Περισσότερο. Εμείς θα κάνουμε τις παρουσιάσεις μας και στο μέλλον σιγά σιγά θα πρέπει να είναι λιγότερες οι παρουσίες οι δικές μας. Γιατί θα έχουμε και καλεσμένους μετά, είτε κλασικούς είτε συμπληρωματικούς γιατρούς. Είτε σιγά σιγά θα συντονίζουμε δηλαδή και νέους και άλλους γιατρούς. Άλλους θεραπευτές που θα μπορούν να προβάλλουν δηλαδή τη δικιά τους τη δουλειά ή ό,τι θέλουν να ενημερώσουν. Αν βάλουμε κάμερα σε εκείνη και την καρέκλα, μπορεί να κάθεται από εκεί και να μιλάει και από εκεί. Θα μπουν διάφορες κάμερες μετά. Θα μπορούμε να έχουμε δηλαδή στούντιο ολόκληρο εδώ μέσα και θα μπορούν να βλέπουν και τους. Και για να είμαστε σίγουροι, θα φέρουμε και ένα μάγειρα εδώ πέρα για να μαγειρεύει βιοσυντονιστικά φαγητά. Και αυτό θα ήταν. Όπως όλοι πρέπει να έχει και ένα μάγειρα η εκπομπή. Και αυτό θα ήταν πάρα πολύ καλό. Και βέβαια όλα αυτά συντελούν στο να έχουμε καλή ενέργεια πάνω απ' όλα, καλή ψυχολογία και πάνω απ' όλα βέλτιστη υγεία. Έτσι. Λοιπόν, Στέργιο, θες να προχωρήσεις στο κομμάτι το δικό σου. Λοιπόν, Στέργιο Σικολονός το λόγο έχει. Λοιπόν, εγώ θα σας μιλήσω τώρα για ένα σχετικό με το βιοσυντονισμό θέμα, του οποίου όμως η ιστορία είναι πολύ πιο παλιά. Την οποία την ανακάλυψαν και την προχώρησαν δύο ενθουσιώδεις γιατροί, ο Γκούτχαρτ και ο Ντάιαμοντ. Ο Γκούτχαρτ ήταν γενικός γιατρός, ο οποίος ασχολήθηκε με το θέμα της κινησιολογίας, θα σας πω μετά τι είναι η κινησιολογία, και ο Ντάιαμοντ ήταν μαθητής του, ο οποίος ήταν κλινικός ψυχοθεραπευτής και συνέδεσε τα ευρήματα της κινησιολογίας με τη συμπεριφορά του ανθρώπου. Δηλαδή μπορεί και διαβάζει μέσα από τα ευρήματα των κινησιολογικών τεστ τις εσωτερικές σκέψεις και τα συναισθήματα του ανθρώπου που θέλει να θεραπεύσει. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, γιατί μπορεί εύκολα και χωρίς να κουράζεται και μόνο με τα κινησιολογικά τεστ να διαγνώσει το έλλειμμα, το ψυχολογικό έλλειμμα του ανθρώπου, κάθε είδους ψυχοπάθεια και έκπτωση της συμπεριφοράς του. Λοιπόν, τι είναι λοιπόν η κινησιολογία? Η κινησιολογία ή στα αγγλικά kinesiology. Είναι applied kinesiology, μπράβο, έτσι. Είναι μια απλή διαγνωστική διαδικασία, η οποία ουσιαστικά είναι προληπτική, αλλά μπορεί να γίνει και ρυθμιστική. Διότι και συγχρόνως συμπληρωματική. Δηλαδή, να χρησιμοποιηθεί μαζί με διάφορες άλλες θεραπείες, όπως είναι η βότανοθεραπεία, η διατροφολογία, η ομοιοπαθητική, ίσως ο βελονισμός, ο ηλεκτροβελονισμός, ψυχοθεραπευτικές μέθοδοι, μυοσκελετική θεραπευτική που αφορά τους κινησιοθεραπευτές και τους φυσικοθεραπευτές και ένα σωρό άλλες ειδικότητες που μαζί με την κινησιολογία μπορούν να φτιάξουν ένα θεραπευτικό προφίλ και σε διαγνωστικό, να κάνουν μια σωστή διάγνωση και μετά θεραπευτικό προφίλ. Λοιπόν, με την κινησιολογία μπορείς επίσης να τεστάρεις εάν ταιριάζουν ή όχι στην ενέργεια, στη ζωτική δύναμη, όπως λέμε εμείς οι ερευνητές τέλος πάντων της βιοενέργειας του ανθρώπου, διάφορα τρόφιμα, διάφορα φάρμακα που θα πάρει ή θέλεις να δώσεις στον ασθενή, αλλά και διάφορες συμπεριφορές, διάφορα ερεθίσματα που δέχεται απ' έξω από το εξωτερικό περιβάλλον, διάφορες συναισθηματικές καταστάσεις οι οποίες τον επηρεάζουν ή πιστεύει ότι τον επηρεάζουν ο άρρωστος, έτσι.
και διάφορους άλλους βλαπτικούς παράγοντες. Είτε είναι μικρόβια, είτε είναι οτιδήποτε άλλο. Η πλάκα ποια είναι τώρα, ότι θα μπορούσε το κινησιολογικό τεστ να είναι θετικό ακόμα και στη σκέψη των συγκεκριμένων αυτών μοιασμάτων, ας το πούμε έτσι, νοσογόνων παραγόντων, ακόμα και στη σκέψη ή ακόμα και στην εκφώνησή τους. Να το πεις δυνατά στο αυτί του αρρώστου και να δεις ότι δεν του ταιριάζει, δεν του πάει. Τον χαλάει δηλαδή. Αυτό θα πει κινησιολογία. Να ρωτήσω εγώ κάτι, να διευκρινίσεις, μήπως οι τηλεθεατές το έχουν ως ερώτηση και ντρέπονται να το πούνε αργότερα. Ποια είναι η διαφορά της εφαρμοσμένης applied kinesiology που βλέπουμε στο διαδίκτυο και από την απλή κινησιολογία? Το έχεις δει αυτό? Ναι, είναι αυτό που είπα προηγουμένως. Το applied kinesiology είναι το να εφαρμόζεις τις μεθόδους του τεσταρίσματος των μειών, συνήθως του δελτοειδή μειός, στην καθημερινή πράξη. Ενώ το άλλο είναι καθαρά θεωρητικό, δηλαδή κάθεσαι και κάνεις τεστάκια με τα οποία μπορείς να βγάλεις ορισμένα συμπεράσματα. Το ένα δηλαδή είναι η ακαδημαϊκή γνώση και το άλλο είναι η εφαρμοσμένη γνώση. Εγώ που κάνω εφαρμοσμένη κινησιολογία, μπορώ να τεστάρω παράδειγμα για τον άρρωστό μου το κατάλληλο αντιομοτοξικό ή ομοιοπαθητικό φάρμακο που θα του δώσω, να τεστάρω την τροφή η οποία πιστεύει ο ίδιος ότι τον επηρεάζει, έτσι, χωρίς να κάνω τεστ δυσανεξίας τροφών, ούτε να κάνω αλλεργιογόνες εξετάσεις. Εντάξει. Οι οποίες έχουν και κάποιο κοστολόγιο. Βέβαια, τελείως δωρεάν. Τελείως. Βέβαια, πρέπει να έχεις εμπειρία, έτσι, πρέπει να ξέρεις πώς θα πάρεις το τεστ αυτό, πώς θα το εφαρμόσεις. Και επίδειξη και θα κάνουμε μια επίδειξη. Προχώρα στη θεωρία για να καταλάβουμε. Στην κινησιολογία λοιπόν εξετάζουμε την επίδραση που έχει πάνω στο ενεργειακό επίπεδο του αρρώστου, έτσι, οτιδήποτε θα μπορούσε να τον επηρεάσει. Ο Goodhart απέδειξε ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία η σύνδεση διαφόρων μειών με διάφορα όργανα και κατ' επέκταση των μεσημβρινών των διαφόρων γιατρών που ασχολούνται με τον βελονισμό. Βασικά, για να πούμε στον κόσμο, ο μεσημβρινός τι είναι? Είναι ένα κανάλι που διαρρέεται από ενέργεια, από ηλεκτρόνια, ας το πούμε έτσι, που έχει άμεση σχέση με την επιφάνεια του δέρματος του σώματος, έτσι, αλλά και με εσωτερικά όργανα. Αυτό εδώ πέρα το κανάλι της ενέργειας έχει και άμεση σχέση, με άλλα λόγια περνάει και μέσα από μύες. Οι Κινέζοι δεν ασχολήθηκαν με τους μεσημβρινούς και τους μυς. Ο Goodhart πρώτος το εφάρμοσε αυτό, διαπίστωσε δηλαδή, παράδειγμα, ότι ο μείζωνος θωρακικός μυς, αυτός δηλαδή που φέρνει, ο μυς του στήθους, που φέρνει το χέρι προς τα μέσα, έτσι, έχει άμεση σύνδεση με τον μεσημβρινό του στομάχου. Πάνω στο μεσημβρινό λοιπόν του στομάχου υπάρχουν συγκεκριμένα βελονιστικά σημεία που τα επηρεάζεις και συγχρόνως μπορείς, επηρεάζοντας τον μυ του μείζωνα θωρακικού, να επηρεάσεις ανάποδα την καλή ροή της ενέργειας μέσα στον μεσημβρινό του στομάχου και μέσω αυτού να ενεργοποιήσεις τον μεσημβρινό του στομάχου και μέσω της ενεργοποίησης του μεσημβρινού του στομάχου να ενεργοποιήσεις τα βελονιστικά του σημεία για να κάνεις κάποιες θεραπευτικές αποδείξεις. Λοιπόν, έχοντας λοιπόν άμεση σχέση των μειών, των μεσημβρινών και των εντοβάθειων οργάνων, έτσι, χρησιμοποιεί την αντίδραση του μειός, κάποιου μειός που επέλεξε ο ίδιος, θα σας πω για ποιο λόγο εμείς χρησιμοποιούμε το δελτοειδή, έτσι, για να βγάλει κάποια συμπεράσματα που θα τον οδηγήσουν σε διάγνωση ή ακόμα και σε κατεύθυνση θεραπείας. Η κινησιολογία δεν είναι θεραπεία, η κινησιολογία είναι διαγνωστική μέθοδος. Έτσι. Ερχόμαστε λοιπόν σε αυτά τα οποία είπε ο Goodhart και προχωράμε σε αυτά τα οποία είπε και ο Diamond, ο οποίος ήταν ψυχίατρος και διαπίστωσε, γιατρό και ίδιο, και ο οποίος Diamond διαπίστωσε ότι τα κινησιολογικά τεστ έχουν και μεγάλη εφαρμογή στις σκέψεις. Δηλαδή ακόμα και μια λανθασμένη σκέψη επηρεάζει τον μυϊκό τόνο του μυός που ελέγχεις με το τεστ της κινησιολογίας. Το τεστ της κινησιολογίας πληροφοριακά θεωρείται θετικό όταν με το μίασμα, με την πληροφορία, ας το πούμε έτσι, που βάζεις μέσα στον άνθρωπο, έτσι, του πέφτει το χέρι. Άμα λοιπόν δεν πέφτει το χέρι, σημαίνει ότι η δύναμη του, η ζωτική του δύναμη, η ενέργειά του, η υγεία του, ας το πούμε έτσι, είναι ισχυρή και αντέχει όλων των ειδών τις κατραπακές. Από τις κακές σκέψεις μέχρι την επίθεση από τα μικρόβια και τα αλλεργιογόνα. Εάν του πέφτει όμως το χέρι, σημαίνει ότι για τη συγκεκριμένη αιτία στην οποία εκτέθηκε το ενεργειακό του πεδίο, δηλαδή η υγεία του, ας το πούμε έτσι, δεν το αντέχει και πέφτει το χέρι. Ο Diamond τι ευρήματα βρήκε που συμπλήρωσε ουσιαστικά τον καθηγητή του, τον Ο Diamond βρήκε ότι η συμπεριφορά του ανθρώπου και οι σκέψεις του επηρεάζουν την ισορροπία μεταξύ του δεξιού και του αριστερού εγκεφαλικού ημισφαιρίου και αυτό έχει να κάνει με τον μυϊκό τόνο, δηλαδή με την δύναμη και την ζωτική δύναμη
που την μετράει με το τεστ της κινησιολογίας, στο δελτοειδή μη δηλαδή. Με άλλα λόγια, άμα κάποιος είναι αποσυντονισμένος και δεν είναι εξισορροπημένο το δεξιό με το αριστερό του ημισφαίριο, το οποίο θα σας πω πώς μπορεί να διαπιστωθεί, δεν παίρνει σωστές αποφάσεις, δεν επικοινωνεί σωστά με το περιβάλλον, δεν έχει σωστή επίδοση στην πνευματική εργασία, έτσι, δεν γράφει καλά στις πανελλήνιες εξετάσεις, κατάλαβες, όλα αυτά παίζουν ρόλο. Με το θύμα Αδένα, Μπράβο, τι γίνεται εδώ πέρα τώρα. Εδώ με το θύμα Αδένα. Η μαγιά και η μεγάλη ανακάλυψη. Όσο λοιπόν η ανακάλυψη του Γκούτχαρντ ήταν ότι τα όργανα, τα εσωτερικά όργανα, το στομάχι, το νεφρό, έτσι, η σπονδυλική στήλη, η επιδιδυμίδα, ο μαστός κτλ. Έχουν σχέση με τους μυς. Ο Γκούτχαρντ βρήκε ότι ο θύμος Αδένας είναι η πηγή από την οποία ξεκινάει η ζωτική δύναμη, δηλαδή η ενέργεια για να ζήσεις και να είσαι υγιής, και την συνέδεσε αυτήν με την κινησιολογία. Με άλλα λόγια, άμα έχεις καλό θύμο Αδένα, έτσι, τότε το κινησιολογικό τεστ, θα το πω, έχω και φωτογραφία να το δείξω. Το κινησιολογικό τεστ είναι υγιές, είναι καλό. Δηλαδή δεν πέφτει το χέρι. Είναι αρνητικό δηλαδή. Αυτή είναι η ιστορία. Δεν βγάζεις έβριμα ότι κάτι κακό συμβαίνει, με άλλα λόγια, όταν έχεις καλό θύμο Αδένα. Λοιπόν, και μάλιστα η κινησιολογία χρησιμοποιείται ή για την πρώιμη διάγνωση, οπότε σίγουρα θα έχεις επιστροφή της διαταραγμένης φυσιολογίας προς το καλύτερο, ή εάν είναι ήδη εγκατεστημένη η πάθηση, που οι περισσότεροι άνθρωποι σήμερα έχουν ήδη εγκατεστημένες παθήσεις και πεσμένο ενεργειακό επίπεδο, με την δευτερογενή πρόληψη μπορεί να κάνει η κινησιολογία, μπορείς να διορθώσεις προς το φυσιολογικό, χωρίς να θεραπεύσεις τελείως, μια ασθένεια, η οποία έχει να κάνει είτε με τα όργανα είτε με την ψυχή. Αυτή είναι η μαγιά. Λοιπόν, μπορούμε λοιπόν να πούμε ότι, να ορίσουμε, ας το πούμε έτσι, τις λεπτομέρειες, πώς είσαι υγιής βασικά, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τι μπορείς να ελέγξεις με την κινησιολογία. Για να είναι κάποιος λοιπόν άνθρωπος, έτσι, πνευματικά και συναισθηματικά αλλά και σωματικά υγιής, πράγμα το οποίο του εξασφαλίζει μακροζωία, έτσι, πρέπει να έχει υπόψη του 4-5 πράγματα. Το ένα είναι ότι πρέπει να έχει ορμή και θάρρος στη ζωή του και πάθος για να ζήσει. Ακριβώς. Δηλαδή, άμα κάποιος λέει κάθε μέρα, αχ, εγώ θα πεθάνω, δεν υπάρχει πιθανότητα να έχει ζωτική δύναμη και ο θύμος του Αδένα θα είναι ψόφιος. Για το θύμο Αδένα θα σου μιλήσω μετά. Λοιπόν, θα πρέπει να κάνει μια απλή ζωή. Δηλαδή, να ξυπνάει και να κοιμάται συγκεκριμένες ώρες και να έχει απλές, ευχάριστες συναναστροφές και στόχους. Δηλαδή, το να πηγαίνει, ας πούμε, κάποιος στο καφενείο και να κάνει παρέα με ένα φίλο του από την παιδική ηλικία είναι πολύ καλό. Το να τρέχει όμως από εδώ και από εκεί στα διάφορα μπουζουκτσίδικα και να ξενυχτάει και να κάνει δεν είναι καλό, γιατί δεν βοηθάει τη μακροζωία. Το τρίτο είναι ότι το να κάνει χειρονακτική δουλειά είναι θεραπευτικό. Γι' αυτό και οι άνθρωποι που ζουν στα χωριά, έτσι, στα βουνά, όχι απομονωμένοι, αλλά κάνουν παρέα με 4-5 άτομα, αγαπάνε τη γυναίκα τους, τα παιδιά τους έρχονται και τους βλέπουν, δεν έχουν παράπονα κτλ. Αυτοί έχουν μεγάλη ζωτική ενέργεια, ο θύμος τους Αδένας είναι δυνατός και τα κινησιολογικά τους τεστ είναι αρνητικά, δεν τους πέφτουν τα χέρια δηλαδή. Έτσι. Μετά, μεγάλη σημασία παίζει η σωστή διατροφή. Πρέπει να τρως ελαφρά, να μην τρως πολύ και να μην τρως φαγητά τα οποία είναι κατεψυγμένα, από φούρνους μικροκυμάτων, ζύμες και διάφορα να μην πω τώρα, junk foods, ας πούμε. Πίτα γύρω, ας πούμε, να είναι γεμάτη όλη η Ελλάδα με πίτα γύρω, ας πούμε, και κάθε βράδυ να έχεις φουσκώματα στην κοιλιά και να μην μπορείς να κοιμηθείς. Άμα σου κάνω ένα τεστ δυσανεξίας εγώ, όχι τροφών, δυσανεξίας κινησιολογικό, θα δούμε ότι όταν θα κρατάς το γύρο, απλά και μόνο που θα τον κρατάς θα σου πέφτει το χέρι. Γιατί είναι μοίασμα το ίδιο το φαγητό σου, σε καταστρέφει, κατάλαβες, σου χαλάει την ενέργεια. Γι' αυτό και είσαι υποκείμενος και σε αλλεργίες και σε διαφραγματοκύλες και σε έλκος και σε ό,τι δεν συμμαζεύεται. Για να δούμε λίγο τι μπορούμε παραπάνω να πούμε. Τώρα, κάτσε. Μία ακόμα και σωστή παρατήρηση που είπα και προηγουμένως για τον Γκούτχαρντ είναι ότι κάθε όργανο του σώματος σχετίζεται με ένα συγκεκριμένο αρχές που οι βασικές αρχές που κάνανε τον Γκούτχαρντ να εφαρμόσει την κινησιολογία. Ναι, ποιες είναι οι βασικές αρχές για να ξέρει ο κόσμος? Πού βασίζεται δηλαδή αυτό το πράγμα? Και η βασική γνώση. Έχουμε πάρα πολλούς μυς. Δεν χρειάζεται να ξέρουμε όλοι οι μύες με ποιο όργανο του σώματος συνδέονται. Εγώ προηγουμένως, όταν άρχισα να μιλάω, είπα ότι, ας πούμε, ο μείζωνος θωρακικός μυς, που φέρνει το χέρι προς τον κορμό δηλαδή, έχει σχέση με τον μεσημβρινό του στομάχο. Υπάρχουν άλλοι μύες που έχουν σχέση με άλλους μεσημβρινούς. Αυτά αφορούν κυρίως τους γιατρούς που κάνουν βελονισμό. Εμένα δεν με ενδιαφέρουν αυτά, γιατί εγώ κινέζικο βελονισμό δεν κάνω. Εμένα όμως με ενδιαφέρει άλλο πράγμα. Λοιπόν, θέλω δηλαδή
να ξέρω, να πω στον κόσμο ότι όταν ένα όργανο πάσχει, το σηκώτη, αυτό έχει να κάνει με το στατικό του ηλεκτρισμό. Όλος ο οργανισμός, όλος ο άνθρωπος, από την έξω του μεριά έχει αρνητικό φορτίο και από μέσα έχει θετικό. Όπως έχει και η γη, από την έξω μεριά αρνητικό φορτίο και από μέσα θετικό. Όταν εμείς περπατάμε ξυπόλοιτοι, έτσι, και εδώ είναι μια μεγάλη σημασία, έχει μεγάλη σημασία αυτό το πω. Όταν περπατάμε ξυπόλοιτοι, είμαστε γεωμένοι. Τι θα πει γεωμένοι? Παίρνουμε αρνητικά φορτία από τη γη, τα οποία είναι ανεξάντλητα, γιατί η γη στον πυρήνα της έχει πάρα πολλά μέταλλα. Κυκλοφορούν λοιπόν τα ηλεκτρόνια πάνω στο κορμί μας και όλοι μας είμαστε θωρακισμένοι με αρνητικό φορτίο. Όταν ένα όργανο πάσχει, παράδειγμα, πες ότι έχουμε υπατήτηδα. Μήπως παρένθεση, συγγνώμη λίγο. Ναι. Γι' αυτό το λόγο, επειδή το καλοκαίρι, γι' αυτό και δεν αρρωσταίνει, επειδή πατάμε στην παραλία, στη θάλασσα και είμαστε συνέχεια ξυπόλοιτοι. Φυσικά. Και ενώ όταν το χειμώνα, από το φθινόπωρο μετά που βάζουμε τα παπούτσια και δεν γινόμαστε κλεισμένοι μέσα στα σπίτια. Και αρρωσταίνουμε. Αρρωσταίνουμε, φυσικά. Ναι, ακριβώς έτσι. Γιατί πέφτει το ανοσοποιητικό. Οι ιοί πάντοτε υπάρχουν και τα αλλεργιογόνα. Λοιπόν, τώρα, όταν λοιπόν εμείς είμαστε υγιείς, έχουμε στην εξωτερική επιφάνεια του σώματός μας αρνητικό φορτίο. Αυτό είναι ανακάλυψη του Γκούτχαρντ. Λοιπόν, με ποτενσιόμετρα μέτρησε την αγωγημότητα του δέρματος. Πάνω από λοιπόν από το συγκεκριμένο όργανο που πάσχει, ας πούμε ένα νεφρό ή μια δισκοκύλη ή το σηκώτη μας, εκεί επειδή δεν υπάρχει σωστή λειτουργία, ροή ηλεκτρώνων και σωστή λειτουργία της αντλήσης καλίου νατρίου κτλ., όλα τα φορτία αυτά είναι αλλιώς. Δηλαδή εκεί πέρα στο όργανο που πάσχει, απ' έξω μεριά στο όργανο, στο κάθε του κύτταρο, αλλά και φυσικά και στο όργανο που πάσχει, υπερτερούν τα θετικά φορτία. Και από μέσα είναι τα αρνητικά. Ανάποδα δηλαδή. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το δέρμα που είναι πάνω από το πάσχον όργανο θα στρέψει τα αρνητικά του φορτία απέναντι από τα θετικά του ύπατος και απ' έξω θα περισσεύουν τα θετικά. Μαγιά. Λοιπόν, κατανοητό. Εάν λοιπόν τώρα εγώ έχω έναν μη, τον οποίο τώρα έχω τεστάρει και μπορεί να κρατήσει τέλος πάντων, δεν είμαι σούπερ ψόφιος, λοιπόν, και ακουμπήσω ενώ τεστάρω τον μη, το χέρι το άλλο μου το χέρι, πάνω από το δέρμα, πάνω στο δέρμα του οργάνου που πάσχει, τι θα γίνει? Αρνητικά φορτία από τον υγιή τον μη θα φύγουν μέσα από το κορμί του εξεταστή και θα συμπληρώσουν το έλλειμμα ηλεκτρονίων που έχει το σηκώτη, το δέρμα του σηκωτιού. Θα κλείσει κύκλωμα δηλαδή. Με αποτέλεσμα τα αρνητικά φορτία από τον μη να πέσουν, να ελαττωθούν, οπότε αρρωσταίνει ο μυς και πέφτει. Αυτό είναι θετικό το κινησιολογικό τεστ και καταδεικνύει ότι το εξεταζόμενο όργανο, φερειπίν το σηκώτη, πάσχει ηλεκτροστατικά, ηλεκτρομαγνητικά. Λοιπόν, το ίδιο μπορεί να γίνει και στον αυχένα, άμα έχουμε αυχενικό σύνδρομο, στο δόντι, άμα έχουμε στραβό σφράγισμα, αλλά και να θυμάται ο οργανισμός τις επεμβάσεις που έγιναν στα δόντια μας, ώστε ακόμα και αν έχει βγει το δόντι, πατώντας το σημείο στο οποίο λείπει το δόντι, να δείξει θετικό τεστ κινησιολογικό, να πέσει δηλαδή το χέρι. Άρα κάτι συμβαίνει εκεί πέρα που πρέπει ο στοματολόγος ή ο οδοντίατρος να μεριμνήσει περισσότερο. Ή ο παθολόγος ή ο υπατολόγος. Άρα, τι είναι η κινησιολογία? Είναι μια πρώιμη διάγνωση. Κατευθύνει εύκολα τον άρρωστο. Χωρίς να γεμίσει ο άρρωστος με μαγνητικές τομογραφίες και αξονικές τομογραφίες και περίτες εξετάσεις αίματος, που δεν ξέρουμε τι συμβαίνει σε κάποιον, έτσι, να ξέρουμε πού θα τον κατευθύνουμε. Παράδειγμα, το σηκώτη σου δεν έχει ενέργεια, πάνε να κάνει μια αξονική τομογραφία. Πάνε σε ένα γιατρό, ένα παθολόγο. Εντάξει. Τα τεστ αυτά λοιπόν μπορούν να αναπαραχθούν ανά πάσα στιγμή και είναι και πιστικά. Αυτή είναι η μεγάλη προσφορά του Γκούτχαρντ στην παγκόσμια και ιατρική κοινότητα. Έτσι. Τώρα, ο τρόπος με τον οποίο το ελέγχουμε μια άλλη σημασία, μια άλλη αρχή είναι ότι πρέπει για να γίνουν όλα αυτά τα τεστ σωστά, πρέπει ο θύμος αδένας, ο οποίος είναι ο κομπιούτερας της ενέργειας του οργανισμού και ο ρυθμιστής από παιδικής μέχρι γεροντικής ηλικίας του ανοσοποιητικού συστήματος, να δουλέψει σωστά, να είναι γερός. Δηλαδή, το πρώτο πράγμα που κάνει κάποιος κινησιολόγος για να ελέγξει τα όργανα, ας το πούμε έτσι, και να βρει ποιο όργανο ή ποιο κύτταρο τέλος πάντων δεν δουλεύει σωστά, είναι να ελέγξει πρώτα απ' όλα αν δουλεύει ο θύμος αδένος σωστά. Κάνει δηλαδή τεστάρισμα του ίδιου του θύμου αδένα. Πώς γίνεται αυτό? Πιάνει με τα δάχτυλά του ο άρρωστος πάνω από το θύμο αδένα. Ο θύμος αδένας βρίσκεται ακριβώς κάτω από τη λαβή του στέρνου. Σε αυτό εδώ το σημείο βρίσκεται. Και υπάρχει ακόμα. Πολλοί λένε ότι δεν υπάρχει μετά την ελληνική ζωή. Είναι λάθος, αυτό υπάρχει. Λοιπόν, πιάνει λοιπόν το θύμο αδένα και κάνει τεστ κινησιολογικό. Εάν πέφτει το χέρι, σημαίνει ότι ο θύμος αδένας είναι αδύναμος. Θα πρέπει επομένως να τον ενισχύσεις. Γιατί να τον ενισχύσεις? Ναι. Να τον ενισχύσεις για να βγει το τεστ. Ας πούμε για το σηκώτη, σωστό, ώστε άμα είναι ενισχυμένο το χέρι, να πέσει όταν το σηκώτη είναι λάθος. Κάνεις το priority test δηλαδή. Γιατί προηγείται με άλλα λόγια ο έλεγχος του θηροειδή που είναι το know-how για την ερμηνεία του σωστού. Η ερώτησή μου είναι γιατί στους περισσότερους οι οποίοι έχουν ενεργειακά δηλαδή κατά ένα 80% να είναι τέλειοι, όταν μετράμε με βιοσυντονισμό το θύμο αδέμα είναι δηλαδή
πέφτει η ενέργεια, πεσμένη η πάντα. Η απάντηση την έχει δώσει ο Γκούτχαρντ, ο άλλος, ο ψυχίατρος, και λέει ότι τα στρες, τα καθημερινά που τρώμε στην ενέργεια στο κεφάλι μας είναι τόσα μα τόσα πολλά, που σχεδόν σε όλους μας είναι εξαντλημένος ο θύμος αδένας. Άρα δηλαδή την ημέρα, κάθε μέρα πόσα tappings πρέπει να κάνουμε? Άντε γεια σου. Κάθε φορά λοιπόν που θέλουμε να πάρουμε μια σωστή απόφαση, να σκεφτούμε σωστά, να ενεργήσουμε σωστά, να θεραπεύσουμε κάποιον κινησιολογικά, θα πρέπει να ενεργοποιήσουμε το θύμο αδένα. Οι μεθοδολογίες για να ενεργοποιηθεί ο θύμος αδένας με την κινησιολογία, γιατί μπορεί να ενεργοποιηθεί, και με το να δίνεις ορμόνη θύμου αδένα. Ορμόνη θύμου αδένα. Υπάρχει σκεύασμα, το θύμο γκλαντουρέτε, ας πούμε. Υπάρχει το θύμο τζεκ, το οποίο είναι έσχυμο. Λοιπόν, γερμανικά και αυτά, τα οποία εντάξει μπορεί να τα προμηθευτείς. Εγώ τα χρησιμοποιούσα. Για το tapping, πώς το tapping είναι η πιο απλή μέθοδος, η οποία δεν έχει οριστικό αποτέλεσμα, άρα θα πρέπει κάθε φορά που σκέφτεσαι ότι είσαι πεσμένος ψυχολογικά ή σωματικά, κάνεις το tapping. Χτυπάς δηλαδή εδώ που είναι η λαβή του στέρνου, όχι πάνω στο λάριγκα, σε αυτό εδώ το σημείο, με τα δύο σου τα δάχτυλα 4-5 φορές. Την ημέρα? Όχι, όποτε αισθάνεσαι ότι είσαι εξαντλημένος. Το χτυπάς και δυναμώνει ο θύμος αδένας. Με αποτέλεσμα τότε, άμα πιάσεις το θύμο αδένα και κάνεις κινησιολογικό τεστ, θα στέκει το χέρι σε καλύτερη θέση από ό,τι πριν, δεν θα πέφτει τόσο εύκολα δηλαδή. Κατάλαβες. Ένας άλλος τρόπος μάγικος, τον οποίο τον έχουν εφεύρει οι κινησιολόγοι, είναι με τη γλώσσα σου να τρίβεις τον ουρανίσκο ακριβώς πίσω από τα δόντια. Γιατί από εκεί περνάει το μεγάλο κανάλι της ενέργειας. Το οποίο φυσικά περνάει και μέσα από το θύμο αδένα. Κατά τους εναλλακτικούς θεραπευτές της Oriental ιατρικής, τα τσάκρας να πούμε είναι ακριβώς εκεί που είναι ο θύμος αδένας. 5-6 τσάκρα είναι εκεί που είναι ο θύμος αδένας. Έτσι, και το άλλο είναι στον οφαλό, ηλιακό πλέγμα, και όλοι αυτοί που ξέρουν τα τσάκρα ξέρουν που θα τα βρούνε. Λοιπόν, άρα θα πρέπει να ενεργοποιήσεις το θύμο αδένα, να είναι καλός ο θύμος αδένας, τέλος πάντων πολύ καλός, όχι τέλειος, πολύ καλός ο θύμος αδένας, για να έχουν αποτέλεσμα τα κινησιολογικά τεστ διερεύνησης των ηλεκτρικών, ας το πούμε, ηλεκτροστατικών μειονεκτημάτων των διαφόρων οργάνων που θα ελέγξεις. Τώρα. Πάμε να σου δείξω δείξουμε εικόνες. Να σου δείξω το τεστ. Δείξε την εικόνα και θα σου κάνω κι εγώ ένα τεστ. Είναι από ένα πολύ παλιό βιβλίο, έτσι, το οποίο είναι 25 ετών παλιό, κύριε, γι' αυτό και οι εικόνες είναι έτσι χάλια. Αλλά δεν έχει σημασία. Αυτός δεν είμαι εγώ, είναι ο Γκούτχαρντ, αλλά ο οποίος με έμοιαζε όμως, μόνο που είμαι εγώ χωρίς γυαλιά. Λοιπόν, πιάνεις τον άρρωστο, ο γιατρός είναι αυτός ο οποίος είναι με το μουστάκι. Η κοπέλα είναι αυτή που εξετάζεται. Σε αυτήν εδώ τη στιγμή τώρα, εσύ, ο γιατρός δηλαδή. Ναι, κάνει μια ενημέρωση, γιατί οι εικόνες παίζουν σημαντικό ρόλο και μετά θα το κάνουμε και σε πρακτική. Το αριστερό του το χέρι, δεν έχει σημασία αν θα βάλει το αριστερό ή το δεξί, ή αν θα ελέγξει το αριστερό ή το δεξί χέρι της ασθενούς. Βάζει το αριστερό χέρι πάνω στον ώμο για να σταθεροποιήσει τον άρρωστο, για τίποτα άλλο. Έτσι. Και ελέγχει την μυϊκή δύναμη του μέσου δελτοειδή. Αυτό που είναι στη μέση του δελτοειδή. Αυτό είναι πολύ ισχυρός μυς. Έναν άλλο μύθο που μπορούμε να κάνουμε είναι να ελέγξουμε τον τετρακέφαλο. Αλλά επειδή στον τετρακέφαλο μπορεί να φάμε καμιά κλωτσιά, η πιο ασφαλής εξεταστική μέθοδος είναι να δούμε τον δελτοειδή. Εάν λοιπόν στο δελτοειδή ο άρρωστος, ο γιατρός που βάζει μία μέτρια προς τα κάτω πίεση, διαπιστώσει ότι κρατάει ο άρρωστος και δεν τον βάζει τεράστια δύναμη, γιατί την κοπελίτσα θα της λιώσει το χέρι άμα πατήσει με μεγάλη δύναμη. Απλά αισθάνεται ότι έχει αυτό το αίσθημα του ελαττηρίου, δηλαδή πατάς μετρίως και μπορεί η κοπέλα να κρατήσει το χέρι της προς τα πάνω. Αυτό είναι το καλυμπράρισμα, ας το πούμε έτσι, του δελτοειδή. Εντάξει, για προχώρα την επόμενη εικόνα. Πατάς με το δεξί σου χέρι. Εδώ το δείχνει από την άλλη μεριά. Το ίδιο πράγμα είναι. Δηλαδή σταθεροποιεί τον άρρωστο με το αριστερό και πατάει προς τα κάτω τον καρπό του άρρωστου, ο οποίος έχει τεντωμένο το χέρι για να διαπιστώσει την ισχύ του δελτοειδή. Εάν ο άρρωστος σε αυτήν εδώ την περίπτωση δεν αισθάνεται ότι έχει δύναμη για να κρατήσει το χέρι, τι κάνει? Κάνει tapping. Δηλαδή, τι κάνει? Χτυπάει τον τέτοιον, χτυπάει τον θύμο αδένα, και αφού τον χτυπήσει το θύμο αδένα, τον κρατάει κιόλας, γιατί έτσι κάνεις έλεγχο του θύμου αδένα, κάνεις με αυτόν τον τρόπο, αφού ελέγξεις τη δύναμη του δελτοειδή, έτσι, πατάς το θύμο αδένα και ελέγχεις αν ο θύμος αδένας, δηλαδή αν όλο το ανοσοποιητικό σύστημα είναι γερό. Αν βγει λοιπόν το τεστ αρνητικό, δηλαδή ότι δεν πέφτει το χέρι, σημαίνει ότι ο θύμος αδένας είναι σε καλή κατάσταση. Αλλιώς τον χτυπάς με τα δάχτυλα για να τον δυναμώσεις, ώστε μπορείς να κάνεις το τεστ. Έτσι. Λοιπόν, άλλη εικόνα έχουμε βάλει. Θα πεις μετά. Κάτσε λίγο. Δεν μου την πήρε την εικόνα αυτή. Δεν την έδειξε αυτή. Δεν ξέρω. Αφού λοιπόν τεστάρεις την ποιότητα, ας το πούμε έτσι, του θύμου αδένα, μετά μπορείς
με το δικό σου χέρι, ή το δικό σου ή το χέρι της ασθενούς, γιατί και το χέρι το δικό σου μπορεί να κλείσει κύκλωμα και να πάρει τα ηλεκτρόνια από το δελτίο, όπως είπαμε προηγουμένως. Έτσι, να πιάσεις με τα δυο σου τα δάχτυλα τα διάφορα πάνω στο δέρμα, το δέρμα των διαφόρων οργάνων και να κάνεις έλεγχο όλων των οργάνων του οργανισμού. Και σε όποιο από αυτά τα όργανα το χέρι πέσει, σημαίνει ότι αυτό το όργανο έχει έκπτωση ενέργειας, δηλαδή δεν δουλεύει σωστά. Θα μπορούσες να ελέγξεις ακόμα και τα ημισφαίρια. Άκου τώρα πλάκα. Λοιπόν, το δεξί με το αριστερό ημισφαίριο, σε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ισορροπημένος. Αυτό να προσέξετε λίγο αυτό το πράγμα που λέει ο Στέργιος τώρα εδώ πέρα με τα ημισφαίρια, με τον εγκέφαλο. Τα ημισφαίρια του εγκεφάλου είναι δύο. Είναι το αριστερό και το δεξί. Στους δεξιόχειρες, το ημισφαίριο το αριστερό έχει να κάνει με την αναλυτική σκέψη. Δηλαδή με την σύγκριση, με την κρίση, με τη μνήμη, με όλα αυτά. Ενώ το δεξί είναι ο συναισθηματικός εγκέφαλος. Έχει να κάνει δηλαδή με την, ας το πούμε έτσι, με το intuition, πώς το λένε αυτό. Δεν ξέρω τι λέξη είναι. Είναι με την πολύ ωραία λέξη. Μπράβο. Δεν ερμηνεύεται ακριβώς. Είναι, ας το πούμε έτσι, με την ψυχοπνευματική ιδιότητα, ικανότητα, ας το πούμε έτσι. Με άλλα λόγια, το intuition το έχουν πολύ ανεπτυγμένο οι καλλιτέχνες. Ενώ οι άλλοι που είναι αγρότες και διάφοροι, όχι απαραίτητα αγρότες, που είναι καθηγητές σχολείων που σκέφτονται συνέχεια με το μυαλό τους, οι γιατροί κτλ., έχουν πάρα πολύ ανεπτυγμένο εις βάρος του άλλου ημισφαιρίου, το αριστερό ημισφαίριο. Θα πρέπει λοιπόν για να είσαι υγιής και ο θύμος ο αδένας, πρόσεξε τώρα, στο τεστ να είναι θετικός, θα πρέπει το ένα ημισφαίριο να είναι ίδιο με το άλλο. Γιατί και τα δύο αυτά επικοινωνούν. Υπάρχουν νευρικές οδοί που τα κάνουν να επικοινωνήσουν. Μπορείς εσύ να κρίνεις με κινησιολογικό τεστ εάν το ένα το ημισφαίριο επικρατεί έναντι του άλλου, με το να κάνεις τα τεστάκια ως εξής. Θα το κάνεις σε μένα μετά, θα κάνω τις επιδείξεις. Ναι, δύσκολο είναι. Λοιπόν, τεστάρεις το θύμο αδένα. Μπορείς να καταλάβεις επίσης αν ο άλλος είναι αριστερόχειρας ή δεξιόχειρας. Όχι, θα μας πει ο ίδιος αν είναι δεξιόχειρας ή αριστερόχειρας, γιατί θα μπερδευτεί πάρα πολύ το πράγμα. Κάτι ακόμα. Ο Γκούτχαρντ διαπίστωσε και ο Ντάιμοντ διαπίστωσε ότι στους αριστερόχειρες δεν βγαίνουν τόσο εύκολα τα τεστ. Γιατί οι αριστερόχειρες είναι μπερδεμένα μυαλά. Άρα σε μένα θα το κάνεις που είμαι αριστερό. Δηλαδή υπάρχουν και αριστερόχειροι, οι οποίοι με το ζόρι δουλεύουν, μάλλον υπάρχουν οι εξαναγκασμού αριστερόχειρες, οι οποίοι έχουν το άλλο το ημισφαίριο, το αριστερό ημισφαίριο καλό, ενώ είναι αριστερόχειρες. Θα έπρεπε να έχουν το δεξί ημισφαίριο με τα αληθινοί αριστερόχειρες και να είναι ανάστροφος ο εγκέφαλος. Πολλοί όμως έχουν φάει ξύλο στην παιδική τους ηλικία και δεν έχουν αναπτύξει σωστά τα εγκεφαλικά ημισφαίρια, ώστε να είναι πάντοτε πιεσμένοι στο να είναι δεξιόχειροι ενώ είναι αριστερόχειροι. Είναι και αυτοί οι κρυφοί αριστερόχειρες. Λοιπόν, παίρνουμε τώρα ένα φυσιολογικό άνθρωπο που είναι δεξιόχειρος όπως είμαι εγώ. Λοιπόν, ο εγκέφαλος μου ο αριστερός σκέφτεται μαθηματικά, ας το πούμε έτσι. Με απόδειξη κτλ. Ο άλλος μου είναι εγκέφαλος συναισθηματικός και πνευματικός, ας το πούμε έτσι. Του αρέσει η τέχνη, του αρέσει η μουσική και όλα αυτά. Σε έναν ισορροπημένο εγκέφαλο, αυτά τα δύο, τα ημισφαίρια, είναι καλά. Δηλαδή, άμα κάνω εγώ κινησιολογικό τεστ και για τα δύο ημισφαίρια, τι θα γίνει? Δεν θα πέφτει το χέρι. Γιατί είναι θετικός ο δελτοειδής μου. Είτε ο αριστερός είτε ο δεξιός και στο ένα ημισφαίριο και στο άλλο. Πώς το κάνουμε αυτό? Εάν θέλουμε να μπλοκάρουμε την σκέψη, την ενέργεια, την άβρα του ενός ημισφαιριού, παίρνουμε το χέρι μας και σκεπάζουμε σε μια απόσταση περίπου 5-10 πόντους το αυτί μας από το αριστερό ημισφαίριο. Με αυτόν τον τρόπο, το αριστερό μας ημισφαίριο, που τι είναι? Είναι το ημισφαίριο της αναλυτικής σκέψης, δεν δουλεύει καλά. Που σημαίνει ότι θα πέφτει το χέρι. Αν δεν πέφτει το χέρι, σημαίνει ότι δουλεύει το δεξί μας καλά και βοηθάει το αριστερό στο να μην πέφτει το χέρι. Ωραία. Αν θέλουμε όμως να ελέγξουμε αν το άλλο μας το ημισφαίριο δεν είναι καλό, θα βάλουμε το χέρι μας απέναντι από το άλλο το ημισφαίριο, θα το μπλοκάρουμε και θα δούμε ότι δεν πέφτει το χέρι, γιατί έχουμε μπλοκάρει το ημισφαίριο. Αν δεν πέφτει το χέρι, σημαίνει ότι το ένα ημισφαίριο επικοινωνεί με το άλλο και έχουμε συνεργασία σωστή, που σημαίνει ότι είναι ισορροπημένος ο εγκέφαλός μας και βέβαια δέχεται δύναμη ενέργεια από το θύμο αδένα και είμαστε ισορροπημένοι ενεργειακά, πνευματικά και συναισθηματικά. Αυτό έχει σημασία. Τώρα, αν δεν είμαστε αυτό το πράγμα που είμαστε, θα υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες αιτίες που θα είναι οι ακόλουθες. Ή θα έχουμε έρθει σε επαφή με δηλητήρια, όπως είναι διάφορες τοξίνες από μικρόβια ή διάφορα φάρμακα, ή θα έχουμε έρθει σε επαφή με αλλεργιογόνα που θα έχουν κάνει energy depleting που λέμε, δηλαδή θα έχουν εξασθενήσει το θύμο αδένα και γενικά όλη μας την ενέργεια, οπότε τα τεστ βγαίνουν θετικά, όχι βγαίνουν θετικά, πέφτει το χέρι δηλαδή. Λοιπόν, ή θα έχουμε έρθει σε επαφή λοιπόν με διάφορα αλλεργιογόνα, βιοχημικά επεξεργασμένες τροφές
Οι συνθετικές ύλες, υπόψη ότι ακόμα και όταν φοράμε ένα άσχημο ύφασμα, τώρα τελευταία, άμα παρατηρήσεις, έχει γεμίσει ο τόπος με συνθετικά υφάσματα. Κινέζικα, συνθετικά, ναι. Καταστροφή. Εγώ έχω πάρει τελευταία κάτι πολύ ακριβά παπούτσια, το οποίο ήταν πλαστικά. Πήρα ένα πολύ καλό μπουφάν, το οποίο ήταν πλαστικό. Άμα δεις τις οδηγίες, είναι όλα πολυαμίδια. Όλα είναι συνθετικές ύλες. Αυτές εδώ πέρα είναι energy depleting. Δηλαδή, πρόσεξε τώρα τεστ. Άμα βάλεις αυτό το μπουφάν, ας πούμε, και κάνεις έλεγχο τον θύμο αδένα, θα πέσει ο θύμος αδένας. Άμα το βγάλεις και κάνεις έλεγχο το θύμο αδένα, δεν θα πέσει το χέρι. Που σημαίνει ότι ο θύμος αδένας επαναέκτησε την ενεργειακή του εξισορρόπηση. Επίσης, την ενέργεια την καταπονούν και την εξαντλούν οι θόρυβοι. Άμα ζεις, είναι λογικό, όλοι το ξέρουν. Ότι άμα ζεις μέσα σε ένα θορυβώδης περιβάλλον, στο τέλος τρελαίνεσαι, να πούμε. Ή διάφορες ακτινοβολίες, κινητής τηλεφωνίας κτλ. Έτσι. Ή διάφοροι χημικοί ρήποι, δίζελ και ιστορίες. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο, παράδειγμα, έτσι, τα σπίτια τα οποία παρά την κρίση πουλούνται στην Ελλάδα σε χαμηλές τιμές, ποια είναι? Είναι αυτά που είναι στον πρώτο όροφο σε μεγάλες λεωφόρους και δίπλα στα φανάρια διέλευσης πεζών, όπου σταματάνε και ξεκινάνε συνέχεια τα φορτηγά. Τρομερός θόρυβος και ρύπανση. Αυτά δεν θα τα πάρει κανένας. Ή θα τα πάρει κάποιος ο οποίος δεν έχει λεφτά, αλλά και πάλι δεν συμφέρει. Γιατί προτιμάει να πληρώνει νοίκιο και όχι να πετάξει λεφτά για να πάρει αυτά τα άχρηστα σπίτια. Αυτά τα άχρηστα σπίτια είναι energy depleting τα σπίτια. Εντάξει, όσοι ζουν σε αυτά αρρωσταίνουν. Είναι απλά λογικό. Λοιπόν. Και βέβαια το μεγάλο που πέφτει ακόμα περισσότερο το χέρι, δηλαδή που επηρεάζει την κινησιολογία, είναι το άγχος, το τεράστιο δηλαδή στη σημερινή κοινωνία. Εξυπακούεσαι. Και οι κακές συναναστροφές. Ή τα λεγόμενα βαμπύρες που σου παίρνουν την ενέργεια. Ναι. Γουστάρω. Θα σου πω τώρα το τεστάκι το κινησιολογικό για αυτούς τους τυπάδες. Θα σου πω τώρα, δεν τρελαθείς. Λοιπόν. Και βέβαια, πρόσεξε τώρα. Παίζει ρόλο ακόμα και ο τρόπος με τον οποίο περπατάς και κάνεις γυμναστική. Ακόμα και ο τρόπος με τον οποίο κοιμάσαι. Ξέρεις πολύ καλά εσύ ότι υπάρχει το environmental toxicity που έχει σχέση με τα νερά, με τα μέταλλα που υπάρχουν κάτω από τα underground και όλα αυτά. Τα υπόγεια ρεύματα. Παράδειγμα, κοιμάσαι σε ένα δωμάτιο στο οποίο παράδειγμα πιστεύεις ότι δεν σε βολεύει ο ύπνος. Τι κάνεις? Κάνεις την επόμενη μέρα το πρωί. Ενεργοποιείς λίγο το θύμο αδένα, γιατί έτσι κι αλλιώς θα ήταν χάλια, και μετά κάνεις ένα τεστ, να πούμε, στο θύμο αδένα. Και πάλι πέφτει το χέρι. Που σημαίνει ότι δεν σου φτάνει ο ύπνος ο νυχτερινός, είναι κακής ποιότητας. Και γι' αυτό τον λόγο φταίει το κρεβάτι, φταίει ο προσανατολισμός του δωματίου και του διαμερίσματος. Έτσι. Φταίει το ότι κάποιος δίπλα σου ροχάλιζε όλη τη νύχτα και δεν μπορείς να κοιμηθείς. Επίσης, κακές συνήθειες. Ρίχνουν την ενέργεια, ας πούμε, το κάπνισμα. Έτσι. Ρίχνουν την ενέργεια, το να πίνεις πολλά ποτά, τα ξενύχτια, όλα αυτά. Και μπορείς να τα ελέγχεις κινησιολογικά. Που στο όργανο που πρώτο θα δείξει, όπως είπες και εσύ με την ηλεκτρομαγνητική διερεύνηση, το ότι έχει χάσει την ενέργειά του στο όργανο. Πιάνεις δηλαδή το σηκώτη, λέει ο κόσμος, μου πρίξες τα σηκώτια. Για να δούμε λοιπόν το σηκώτη σου δουλεύει καλά. Το ακουμπάς με το χέρι σου πάνω από το δέρμα και κάνεις τεστ κινησιολογίας. Άμα πέφτει το χέρι σου, την έβαψες. Το σηκώτη σου έχει εκμηδενήσει τη δυνατότητά του να δουλεύει σωστά. Όταν θα φτάσει βέβαια το σηκώτη να κάνει καρκίνο, την έχει βαμμένη από χρόνια. Εδώ έχουμε μια εικόνα που δείχνει ποιος είναι ο θύμος αδένας. Είναι πάνω από την καρδιά, πίσω από το στέρνο. Για δείξτε το λίγο. Είναι το νούμερο 1. Το 1. Και δίπλα κάτω δεξιά. Ναι, το 1, το κόκκινο αυτό. Για το θύμο αδένα, θα ήθελα να σου πω ότι πάντοτε είναι μεγάλος. Ακόμα και στις γεροντικές ηλικίες. Μόνο που η λειτουργικότητά του είναι μειωμένη, γι' αυτό και πέφτει η λειτουργικότητα του νοσοποιητικού συστήματος. Γι' αυτό και ο καρκίνος και τα νοσολογικά νοσήματα εκδηλώνονται σε μεγαλύτερες ηλικίες. Έτσι. Ο θύμος αδένας λοιπόν στην παιδική ηλικία είναι ένας μεγάλος αδένας και στην γεροντική ηλικία είναι όχι τόσο μεγάλος αδένας, αλλά παραμένει λειτουργικός, γιατί εκρίνει τις ορμόνες, τις θυμοκίνες, οι οποίες είναι απαραίτητες για τα τάφ λεμφοκύτταρα. Άμα δεν ενεργοποιηθούν από τη θυμοκίνη, όχι τη θυρομόνη, τη θυμοκίνη τα λεμφοκύτταρα, δεν μπορούν να δράσουν σωστά και να μεταλλαγούν στα τάφ helper 1, τάφ helper 2 και όλα αυτά. Άρα αυτά που βλέπουμε εμείς με τις κυταροκίνες στα τύπου 1 και τύπου 2 προέρχονται από το θύμα αδένα. Αλλά βέβαια. Ενεργοποιούνται και από εκεί. Το τάφ, ξέρεις τι είναι το τάφ. Η ετυμολογία είναι θύμος. Θύμος είναι το τάφ. Γι' αυτό τα είπαν. Και λέγονται τάφ. Αλλιώς θα τα λέγανε γάμα. Τάφ τα λένε γιατί ενεργοποιούνται από το θύμο αδένα. Τρομερό, έτσι. Ναι. Άρα ο θύμος αδένας είναι σούπερ απαραίτητος για την υγεία του οργανισμού μας και κυρίως για τη σωστή συσχέτιση του ανοσοποιητικού με τη λειτουργία όλων των οργάνων. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα στην κλασική ιατρική. Από την έρευνα λοιπόν του Γκούτχαρτ αποδείχθηκε, έτσι, μαζί με όλους τους άλλους τους παλιούς που δίνανε βότανα και σκευάσματα και κάνανε διάφορα ματζούνι για να νησίσουν το ανοσοποιητικό, ότι ουσιαστικά το ανοσοποιητικό είναι το α και το ω. Ποιος είναι λοιπόν ο ρόλος του θύμου αδένα στο να ενισχύσει το ανοσοποιητικό σύστημα και να πάρουμε σωστά κινησιολογικά τεστ?
Λοιπόν, συγγνώμη. Λοιπόν, ο θύμος αδένας είναι σημαντικό όργανο του ανασωπητικού συστήματος. Επομένως, μέσω των λεμφοκυτάρων που παράγει, έτσι, που ενεργοποιεί, μας προστατεύει και από καρκίνο και από φλεγμονές. Όσο προχωράει η ηλικία, η επιβίωση του θύμου αδένα μειώνεται, η ευκολία παραγωγής των τάβλων λεμφοκυτάρων μειώνεται, γι' αυτό και έχουμε πολλά χρόνια νοσήματα, ρευματικά και καρκίνο. Βοηθάει φυσικά το εκχύλισμα του θύμου αδένα στο να αντιρροπήσουμε αυτό το πράγμα, εάν δεν μπορέσουμε να το κάνουμε με τα tappings του θύμου αδένα. Τα tapping του θύμου αδένα δεν θα θεραπεύσουν τον καρκινοπαθή. Τα tapping του θύμου αδένα θα τον ενισχύσουν προσωρινά για να κάνουμε σωστά κινησιολογικά τεστ. Να ξέρουμε δηλαδή ότι διαβάζουμε έναν μη, ο οποίος προηγουμένως έχει ενισχυθεί από τον θύμο του αδένα. Εντάξει, αυτό είναι, τίποτα άλλο. Λοιπόν, επομένως, ο θύμος αδένας, εκτός από ενδοκρινής αδένας, έτσι, είναι και ένα όργανο το οποίο ρυθμίζει τη ροή της ενέργειας σε όλο τον οργανισμό, γιατί άμα δεν υπάρχει αυτός, δεν μπορούμε να κάνουμε κινησιολογικά τεστ. Γιατί το κινησιολογικό τεστ ουσιαστικά είναι ροή ενέργειας από το θύμο, από τον μη που τεστάρουμε, στο όργανο που θέλουμε να δούμε την νοσηρότητά του. Δηλαδή ουσιαστικά το δυναμόμετρο είναι ο μυς. Δεν πάσχει ο μυς. Ο μυς χάνει τη δύναμή του επειδή του κλέβει ηλεκτρόνια του πάσχουν όργανο, αυτό που είπα στην αρχή. Και έτσι μπορείς να ελέγξεις το vitality, δηλαδή την ζωτικότητα του κάθε ξεχωριστού οργάνου. Λοιπόν, είπαμε και για τον εγκέφαλο. Λοιπόν, είπαμε ότι είναι η έδρα της ζωτικής δύναμης, δηλαδή άμα έχει κάποιος καλό θύμο αδένα πρέπει να χαίρεται, έτσι, γιατί άμα είναι αδύναμος υπάρχει δυνατότητα για να αρρωστήσεις πολύ μεγαλύτερη. Και ότι οι χρόνιες ασθένειες, όπως ξέρουν οι εναλλακτικοί πυρονιστές κτλ., κατά κύριο λόγο, επειδή εξασθενούν τους μεσημβρινούς, το όργανο το οποίο κατά κύριο λόγο πάσχει είναι ο θύμος αδένας. Τώρα, για να κάνουμε σωστό κινησιολογικό τεστ, τι πρέπει να κάνουμε. Αυτό θα το δείξουμε τώρα. Ένα λεπτό να διαβάσουμε ένα μήνυμα που έστειλε η Αναστασία. Μπράβο στην προσπάθεια της ενημέρωσης για την ολιστική θεραπευτική. Ευχαριστούμε για την ενημέρωση που μας παρέχετε. Η Αναστασία είναι ένα άτομο το οποίο εκπαιδεύσαμε στη φυσιογραφία. Είναι το κορίτσι που είναι εξαιρετική. Για την Πορτογαλία και αυτά, αυτή η Αναστασία. Θα σε πάρει τηλέφωνο για έναν ασθενή για να βοηθήσει. Άρα. Επίσης η Αναστασία μπορεί να παρέμβει. Μπορούμε να παρέμβει. Είναι εδώ πέρα να τη βγάλουμε. Ναι, βγάλτε να. Λοιπόν, Αναστασία, μας ακούς? Αναστασία. Ακούγεται. Την έχουμε εδώ. Αναστασία. Αναστασία, μας ακούς? Δεν έχει ένταση να την ανοίξεις. Μα είναι ανοιχτή ένταση. Πες να ξανακάνει προσπάθεια. Αναστασία. Δεν σ' ακούμε. Τι έγινε, γιατί? Γράψε λίγο μήνυμα, μας ακούς? Δεν σ' ακούμε εμείς. Δεν την ακούμε. Δεν πειράζει. Να πιω λίγο νερό από εδώ. Να πιες. Αναστασία, μας ακούς? Γιατί έχουμε τεχνικό πρόβλημα? Αφού το είχαμε δοκιμάσει ότι δουλεύει. Να, εδώ είναι live στην Αναστασία. Βλέπεις και μπορούσαμε να τη δούμε και από εδώ. Live. Μήπως δεν έχεις μικρόφωνο? Δεν ξέρω. Γράψε μας ένα μήνυμα, σε παρακαλούμε, γιατί δεν μπορούμε να σε ακούσουμε. Πού είναι τώρα? Να συνεχίσω εγώ και άμα συνεχίζεις, δεν μπορώ να την ακούσω. Δεν πειράζει. Λοιπόν, προχώρα. Πρόσεξε Θα δοκιμάσουμε μετά, αργότερα. Πάμε Πάμε στα κινησιολογικά τεστ.
Ναι. Πώς θα κάνουμε ένα κινησιολογικό τεστ επιλέγοντας το δελτοειδή μη, που είναι και το πιο εύκολο, ας πούμε, για να τεστάρουμε τα διάφορα όργανα του οργανισμού. Λοιπόν, ή και τα μοιάσματα με τα οποία έρχεται σε επαφή καθημερινά το σώμα μας και το πνεύμα μας. Λοιπόν, πρώτα θα πρέπει να έχουμε βάλει τον άρρωστο σε σωστή στάση. Τη δείξαμε στη φωτογραφία. Έτσι. Το περιβάλλον θα πρέπει να είναι ήρεμο. Θα πρέπει ο άρρωστος να βγάλει από πάνω του οτιδήποτε είναι μεταλλικό και κυρίως αυτό το οποίο είναι γύρω-γύρω από το λαιμό του, γιατί επηρεάζει την αγωγή της ενέργειας μέσα στο κορμί του και φυσικά στο δελτοειδή του μη. Εξοικειωνόμαστε με τον τρόπο άσκησης πίεσης, διότι θα πρέπει ο άρρωστος να μην μας φοβάται και συγχρόνως δεν πρέπει να γελάει ο άρρωστος, διότι δεν είναι αστείο. Η εξέταση δεν είναι αστεία, γιατί άμα γελάς, χάνει δύναμη δελτοειδής, σου πέφτει το χέρι. Άρα πρέπει να είσαι συγκεντρωμένος και σοβαρός. Και να ξεχνάς ότι κάποιος σε εξετάζει. Να μην το βλέπεις στα μάτια και να γελάς. Λοιπόν, τώρα θα πρέπει να τεστάρουμε την ποιότητα της ισχύως του θύμου αδένα. Πιάνει δηλαδή ο άρρωστος το θύμο αδένα, έτσι, και τεστάρει το δελτοειδή. Άμα ο δελτοειδής του είναι αδύναμος, ενεργοποιεί λίγο το θύμο αδένα με το να τον χτυπάει 2-3 φορές, εντάξει, και μετά ξανακάνει την εξέταση για να διορθώσουμε, ας το πούμε έτσι, να καλυμπράρουμε, ας το πούμε έτσι, τον δελτοειδή μη. Μπορούμε να κάνουμε και ένα τεστ επίδρασης αρνητικής επάνω στην ζωτική μας δύναμη, με το να πέσει η δύναμη του δελτοειδή, δηλαδή να είναι θετικό το τεστ το κινησιολογικό, όταν θα βάλει ο άρρωστος ζάχαρη στο στόμα του. Γιατί ζάχαρη? Γιατί η ζάχαρη είναι μίασμα. Όλοι το ξέρουμε. Δηλαδή προκαλεί διαταραχές της βιοχημίας. Λοιπόν, τώρα, μετά από αυτό, και εφόσον είναι ισχυρός ο θύμος αδένας, θα διερευνήσουμε διάφορα σημεία τα οποία θα θέλουμε να... Τους στέλνεις σε τέτοιο απάντηση? Ότι δεν την ακούμε. Το χώρες. Συνέχισε. Ναι, θα πρέπει λοιπόν να αποδείξουμε την ενεργειακή κατάσταση του αρρώστου σε διάφορα όργανα, που θα πρέπει να τεστάρουμε διάφορα όργανα με το να τα ακουμπήσουμε με το χέρι μας. Εντάξει. Μετά, αφού το κάνουμε αυτό, θα πρέπει να... Αυτή είναι η εικόνα, δείξτε αυτή την εικόνα. Είναι αυτό το οποίο έλεγα προηγουμένως. Αφού τεστάρουμε τα διάφορα όργανα του οργανισμού, ακουμπώντας το χέρι του αρρώστου ή το δικό μας επάνω στα όργανα και διαπιστώσουμε, ας πούμε, ποια από όλα αυτά τα όργανα πάσχουν, μετά θα δούμε αν υπάρχει εξισορρόπηση της σκέψης, δηλαδή του ενός από το άλλο το ημισφαίριο. Μπλοκάρουμε την ενέργεια του ημισφαιρίου, έτσι όπως φαίνεται στην επάνω αριστερή εικόνα, του αριστερού ημισφαίριου με το χέρι του αρρώστου, ο ίδιος ο άρρωστος δηλαδή, μπλοκάρει, κάνει παράσιτο στην ενέργεια του ημισφαιρίου του αριστερού του ημισφαιρίου, εντάξει. Και μετά, ενώ έχει μπλοκαρισμένο το αριστερό ημισφαίριο, κάνουμε το τεστ το κινησιολογικό στο δεξί του το χέρι. Θα μπορούσε να κάνει το μπλοκάρισμα του αριστερού του ημισφαιρίου με το αριστερό του το χέρι και να τεστάρουμε στο άλλο. Δεν έχει σημασία ποιο χέρι διαλέγει. Το θέμα είναι ότι πρέπει το χέρι του μπλοκαριζόμενου ημισφαιρίου, το μπλοκαριζόμενο ημισφαίριο να έχει μπροστά του σε μια απόσταση περίπου 5 με 8 πόντους και δίπλα στο αυτί, γιατί εκεί είναι η άβρα, εντάξει, που είναι μετρημένη, την σκέψη και την αγωγημότητα του μαγνητικού πεδίου. Αφού το κάνουμε λοιπόν αυτό στο αριστερό ημισφαίριο, το οποίο είναι το ημισφαίριο της λογικής και της λογικής σκέψης, εντάξει, και διαπιστώσουμε ότι δεν πέφτει το χέρι, άρα ο άνθρωπος είναι σωστός, σκέφτεται σωστά, είναι λογικός. Έτσι. Μετά θα πρέπει να ελέγξουμε το άλλο το ημισφαίριο. Βλέπεις ότι στην επάνω δεξιά εικόνα έχει βάλει το χέρι η εξεταζόμενη κοπέλα από το άλλο της το ημισφαίριο, το δεξί. Το δεξί είναι το ημισφαίριο το συναισθηματικό, ας το πούμε έτσι. Το intuition, όπως λέμε εμείς. Πώς το λέμε τώρα, πώς να το βρούμε τώρα. Των επιθυμιών, ας το πούμε έτσι. Λοιπόν, και βλέπουμε ότι με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να τεστάρουμε και τον δελτοειδή. Βλέπεις ότι τον ίδιο δελτοειδή τεστάρουμε πάντα, γιατί δεν έχει σημασία για το αν το δεξί της ημισφαίριο είναι σωστό. Εάν δεν πέσει ο μυς, είναι σωστό και το δεξί και το αριστερό. Που σημαίνει ότι ο άρρωστος αυτός είναι ισορροπημένος, είναι καλυμπραρισμένος, εντάξει. Και μετά θα κάνουμε το τεστ με το οποίο θα τρομάξουμε τον άρρωστο, δηλαδή θα του δώσουμε μια λανθασμένη πληροφορία, έτσι. Και θα δούμε ότι όταν τον τρομάζουμε πέφτει το χέρι, που σημαίνει ότι το συναίσθημα του φόβου είναι το κυριότερο κακό συναίσθημα το οποίο ρίχνει την ενέργεια του ανθρώπου. Άμα θέλουμε όμως να ενισχύσουμε την εξισορρόπηση του δεξιού με το αριστερό το ημισφαίριο, για να μην είναι τόσο ευάλωτος ο άνθρωπος στις αλλαγές της καθημερινότητας και στις κακές σκέψεις
και τον επηρεασμό των σκέψεων από τους άλλους, θα πρέπει να ενισχύσουμε τον θύμο αδένα με χτυπηματάκια ή άμα θέλουμε να ενισχύσουμε το δεξί το ημισφαίριο, το οποίο συνήθως έχει να κάνει με το συναίσθημα και την γαλήνη και την σκέψη και τη διορατικότητα και όλα αυτά τα ανώτερα πράγματα, θα πρέπει να εκπαιδεύσουμε το άτομο να χαλαρώνει από την μαθηματική σκέψη, ας το πούμε έτσι, από το πολύ διάβασμα, με το να ακούει μουσική και μάλιστα να είναι κλασική η μουσική, έτσι, ή το καλύτερο από όλα να ακούει ποίηση. Η ποίηση, η θεραπεία του εγκεφάλου και της ψυχής είναι πολύ καλύτερη με τη ρυθμική την πίεση, με την ρυθμική την ποίηση, ομικρογιοταΐτα, παρά με την δυνατή μουσική, heavy metal και τέτοια, γιατί αυτά είναι energy depleting. Energy depleting και αυτό το έχει αποδείξει ποιος, ο Ιάπωνας Μασάρο Εμότο, που θα δείξει με φωτογραφίες σε μελλοντικά επεισόδια πώς το νερό επηρεάζει την ενέργειά μας και τι μηνύματα μας μεταφέρει και πώς φωτογραφείται ο κρίσταλος του νερού. Όχι το νερό κονσέρβα, τώρα κάναμε μια μεγάλη παρένθεση τώρα. Λοιπόν, τώρα, επίσης θα πρέπει να εξισορροπήσουμε τα δύο κεφαλικά ημισφαίρια για να έχουμε υγεία και σωστό θύμο αδένα, με το να παρακολουθούμε ή να σκεφτόμαστε, απλά και να σκεφτόμαστε τις ωραίες μας διακοπές, ευχάριστα πρόσωπα που δεν μας εκνευρίζουν, να βλέπουμε ωραίες φωτογραφίες, ας πούμε, τι να πω, από τα βαφτίσια του παιδιού μας, έτσι, ή να βλέπουμε ωραίους πίνακες και όχι εκνευριστικούς πίνακες, έτσι, ή να κάνουμε, όταν μιλάμε στο τηλέφωνο, και θα έλεγα εδώ τώρα όχι τόσο πολύ στο κινητό, να μην ακούμε πάντα από το ίδιο το αυτή, για να μπορούμε τα μηνύματα να διαδράμουν τον εγκέφαλο από αριστερά προς τα δεξιά και από δεξιά προς τα αριστερά, για να μην κουράζεται το αυτί μας και επομένως το αντίστοιχο ημισφαίριο. Έτσι. Όλα αυτά βοηθάνε στο να εξισορροπήσουμε, το πούμε έτσι, τα δύο μας εγκεφαλικά ημισφαίρια, το οποίο είναι σημαντικά για τη σωστή λειτουργία του θύμου αδένα. Ένα άλλο πράγμα είναι να προσέχουμε τη στάση του σώματος. Όταν είμαστε σκυφτοί, έτσι, χαλάει η ενέργειά μας. Όπως επίσης για τις γυναίκες να φοράνε ψηλά τακούνια. Γιατί τα ψηλά τακούνια αλλάζουν πάλι τη στάση του σώματος και η ροή της ενέργειας από πάνω προς τα κάτω δεν είναι σωστή. Επίσης δεν θα πρέπει να φοράμε κολιέ με μεταλλικά ενότια και με μεταλλικά αντικείμενα, γιατί πάλι το μαγνητικό πεδίο από το κολιέ επηρεάζει το μαγνητικό πεδίο του πνέη και του θύμου αδένα. Το δαχτυλίδι όχι τόσο, γιατί είναι μόνο από τη μια μεριά. Δεν θα πρέπει να ενώσουμε όμως με ένα σύρμα το ένα χέρι μας με το άλλο ή να φοράμε σιδερένιες ζώνες γύρω-γύρω, έτσι. Επίσης θα πρέπει να συνηθίζουμε να χαμογελάμε και να γελάμε. Αυτό βοηθάει στην σωστή σκέψη και άρα στην εξισορρόπηση των ημισφαιρίων και του ανασωπητικού συστήματος. Έχουν γίνει εργασίες που αποδείξαν ότι το χαμόγελο και το γέλιο, έτσι, όχι το ξεκαρδιστικό, το εκνευριστικό γέλιο, το χαμόγελο βοηθάει στην σωστή εξισορρόπηση. Εντάξει. Επίσης δεν θα πρέπει να κάνουμε σαν τρελή ποδήλατο. Έχει αποδειχθεί ότι επαναλαμβανόμενες που δεν είναι φυσικές κινήσεις, όπως είναι το να στέκουμε ακίνητοι από τη μέση και πάνω και να κάνουμε γυμναστική μόνο τα πόδια μας, ας πούμε στο διάδρομο του γυμναστηρίου, δεν είναι σωστό. Γιατί το κανονικό το βάδισμα δεν έχει μόνο να κάνει με το να κουνάμε τα πόδια, αλλά να κουνάμε και τα χέρια. Δηλαδή πρέπει να περπατάμε με το δεξί μας πόδι μπροστά και το αριστερό μας χέρι πίσω. Όχι όπως οι στρατιώτες, όχι δηλαδή αλλιώς. Γιατί και αυτό επηρεάζει την δύναμη την ζωτική ενέργεια και τη δύναμη του θύμου αδένα. Έτσι. Μετά ένας άλλος τρόπος είναι, άμα είναι πολύ χαλασμένος και χάλιο ο θύμος αδένας, εκτός από το χτύπημα που θα κάνουμε και όλα τα άλλα που ανέφερα, να δυναμώσουμε το σύστημα αυτό, του θύμου αδένα δηλαδή, παίρνοντας συμπληρώματα θύμου αδένα. Κάτι άλλο τώρα ως προς τη συμπεριφορά. Θα πρέπει το πρωί που ξυριζόμαστε και είμαστε κατηφείς, να βλέπουμε το πρόσωπό μας στον καθρέφτη και να χαμογελάμε με το ζόρι. Έχει αποδειχθεί ότι το χαμόγελο ακόμα και με το ζόρι έχει ανεβάζει τη διάθεση για ζωή. Είναι αλήθεια αυτό. Επίσης θα πρέπει να διορθώσουμε διάφορα οδοντιατρικά μας προβλήματα, γιατί τα χαλασμένα δόντια και κυρίως στην παιδική ηλικία έχουν να κάνουν με την λάθος διαμόρφωση της υπερόας. Η υπερόα, όπως είπαμε και πάλι, όταν την τρίβουμε και είναι ανεπτυγμένη σωστά, είναι η πηγή ενέργειας, γιατί επηρεάζει και το θύμο αδένα και τα ημισφαίρια. Επίσης θα πρέπει να αποφεύγουμε τους ανθρώπους οι οποίοι μας κοιτάνε πάνω από τα γελιά. Δηλαδή αυτούς οι οποίοι κοιτάνε εξεταστικά, είναι αυτό που λένε οι Ιαπωνέζοι σαν pack eyes, δηλαδή να σε κοιτάνε έτσι, αυτό σημαίνει ότι σε περνάνε από 1000 κόσκινα. Αυτούς τους ανθρώπους τους αποφεύγουμε. Αυτούς τους ανθρώπους τους αποφεύγουμε, γιατί μας επηρεάζουν αρνητικά. Και βέβαια όλες οι άλλες τοξίνες που επηρεάζουν τη ζωτική ενέργεια και φυσικά το θύμο αδένα και άρα τα κοινωνιολογικά τεστ είναι το κάπνισμα, τα αέρια, τα διάφορα αέρια, μεταξύ των οποίων και το φυσικό αέριο. Το φυσικό αέριο δεν εισπνέεται, όχι εισπνέεται, αλλά δεν το μυρίζουμε. Αλλά παρόλα αυτά θεωρείται μίασμα. Έτσι.
τα διάφορα καυσαέρια των αυτοκινήτων. Άρα η κατάργηση του πετρελαίου και το φυσικό αέριο είναι ουσιαστικά λάθος που μπήκαν στις πόλεις μέσα. Φυσικά, εξυπακούεται, δεν είναι. Ναι, είναι από την αρχή αρνητικό σημείο. Οι τηλεοράσεις, παράδειγμα, όταν κάνουμε κινησιολογικά τεστ, δεν έχουμε αναμένει τηλεόραση, είμαστε μακριά. Ή δεν είμαστε δίπλα σε φούρνο μικροκυμάτων, ή σε διάφορους ιονιστές, ή σε ακτινοσκοπικά μηχανήματα, κοινογραφικά μηχανήματα. Κάποτε δίνανε και στους εργαζόμενους στα ακτινοσκοπικά και ακτινογραφικά μηχανήματα τεστ, επίδομα έξτρα άδειες, τα οποία τα καταργήσανε γιατί δεν γούσταραν. Έπρεπε να δουλεύουν νύχτα μέρα αυτοί πάνω στις ακτινοβολίες για να παθαίνουν πιο εύκολα καρκίνο. Εντάξει. Και διάφορα ραντάρ, διάφορες αντένες κινητής τηλεφωνίας. Δηλαδή, βλέπεις ότι η ενέργειά μας εξαντλείται από 1000 μύρια όσα προβλήματα. Και συγχρόνως από τις πολλές σκέψεις και το άγχος υπερδραστηριοποιείται ο αριστερός εγκέφαλος στους δεξιόχειρες, ώστε να έχει έκπτωση το δεξιό μας ημισφαίριο του συναισθήματος και της εξισορρόπησης του αριστερού, και γι' αυτό όλοι μας είμαστε αγχωμένοι μονίμως και δεν μπορούμε να ελέγξουμε και το άγχος. Τι θέλει λοιπόν? Εκδρομές. Εκδρομές στη φύση, στη θάλασσα, έτσι, παρέα με φίλους και όλα αυτά. Αυτά δυναμώνουν την ψυχική ισορροπία, όπως το λέμε. Έτσι. Ακόμα υπάρχουν σύμβολα τα οποία είναι energy depleting. Παράδειγμα τώρα, πρόσεξε, φοβερό, μπορούν να το κάνουν οι ακροατές μας. Όταν βλέπεις τον καθολικό σταυρό, δώσε ένα χάρτη να σου κάνω το σταυρό τον καθολικό. Εδώ. Ο καθολικός σταυρός είναι αυτός τον οποίο είχαν οι σταυροφόροι. Είναι αυτός εδώ ο σταυρός. Είναι το κάτω του σκέλος. Ναι, πολύ που είχαν οι σταυροφόροι κόκκινο και άσπρο ένδυμα που είχαν. Αυτός εδώ ο σταυρός, όταν το βλέπεις και κάνεις κινησιολογικό τεστ, του πέφτει το χέρι. Είναι energy depleting. Σόπα, Ναι, ναι. Αντίθετα, το κάνουμε τώρα. Αντίθετα, ο σταυρός, ο ορθόδοξος, και μάλιστα αυτός ο οποίος είναι στην ελληνική σημαία. Βάλα ένα χαρτί για να κάνουμε. Και αυτός ο σταυρός που έχει ίσα τα σκέλη, δηλαδή αυτός που υπάρχει στην ελληνική σημεούλα μας, δηλαδή αυτός. Κάνεις και μάθημα θρησκείας τώρα. Μα φυσικά, γιατί τι είναι η θρησκεία? Κινησιολογία είναι. Θα σου το πω τώρα. Αυτό εδώ δηλαδή, αυτό είναι ο σταυρός ο οποίος ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα και τη διάθεση του ανθρώπου για ζωή. Αντίθετα, αυτός ο σταυρός τον εξουθενώνει και του θυμίζει όλα τα έσχη της παπικής ιστορίας. Εντάξει, σταυροφορίες κτλ. Με το πρόσημα της απελευθέρωσης των Αγίων Τόπων σφάζανε κόσμο. Πότε θα κάνουμε τα τεστ? Έχεις ακόμα να προσθέσεις κάποια πράγματα? Ναι, έχω να προσθέσω αυτά τα πράγματα. Γιατί έχουμε 20 λεπτά ακόμα. Έχουμε πολλά. 20 λεπτά έχουμε ακόμα. Για να κλείσει η εκπομπή μας. Δεν είναι λίγα, πολλά. Λοιπόν, περίζουμε, γιατί αυτοί που τα ακούνε τώρα θα έχουν τρελαθεί ήδη. Πρέπει να τους δώσουμε και τη δυνατότητα να καταλαβαίνουν. Λοιπόν, τώρα πρόσεξε. Θα πρέπει να ακούμε και σωστή μουσική. Το είπα και προηγουμένως. Δηλαδή στην κατάλληλη ένταση και στη σωστή διάρκεια. Δεν μπορεί η μουσική να παίζει νύχτα μέρα. Δεν μπορεί δηλαδή να σε τρελαίνει, να πούμε. Θα πρέπει να ακούσεις μισή ώρα, μισή ωρίτσα, μία ωρίτσα μουσική. Εντάξει, άμα είναι και καλή μουσική, άκου την παραπάνω. Λοιπόν, αλλά όχι όμως νύχτα μέρα. Είναι ανοησία για τους μαθητές, παράδειγμα, να διαβάζουν με ανοιχτή συνέχεια τη μουσική. Θα μου πεις γιατί το αντέχουνε? Γιατί είναι γεμάτη ενέργεια. Δηλαδή, ακόμα και η χαζοβιόλα μουσική που ακούνε, ας πούμε, ντουμπου, και συγχρόνως λένε ασκήσεις μαθηματικών όπως ο γιος μου, αυτός έχει ζωτική ενέργεια απίθανη. Δηλαδή, βορράει μπουνιά και ανοίγει τρύπα στον τοίχο. Εγώ δεν μπορώ να το αντέξω όμως, γιατί η ζωτική μου δύναμη είναι πεσμένη και το κινησιολογικό μου τεστ, άμα ακούσω να πούμε heavy metal, θα τρελαθώ. Εντάξει. Βέβαια, υπάρχουν μουσικές οι οποίες ανεβάζουν τη δύναμη του θύμου αδένα. Ποιες είναι αυτές? Είναι η κλασική μουσική για όσους την αντέχουν, γιατί και είναι θέμα έτσι. Είναι η μουσική που έχω ανακαλύψει εγώ του νέου κύματος. Του Γιάννη, του Γιάννη, του Βαγγέλη Παπαθανασίου, αυτές εδώ. Βαγγέλης Παπαθανασίου, αυτές που μοιάζουν, μπράβο. Λογικά ενεργοποιούν το hard rock είναι energy depleting, εντάξει. Αλλά όμως το new wave δεν είναι energy depleting. Η ηλεκτρονική μουσική είναι έτσι και έτσι. Η pop μουσική με αυτές που φοράνε τα βρακιά τους και χορεύουν, έτσι και έτσι. Είναι καλό, είναι και κακό. Επίσης ο θόρυβος όταν είναι πολύ ισχυρός, έτσι, είναι λάθος. Ή ας πούμε το να ακούς και λαγδίσματα πουλιών, είναι σωστό. Αλλά όχι πολύ δυνατά. Δεν μπορείς να είσαι υγιής όταν ακούς την κουρούνα μέσα στη νύχτα να φωνάζει δυνατά και να μην μπορείς να κοιμηθείς τον γιόνι. Wow! Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Παίρνεις του φέκι και βαράς. Αυτά είναι τα σχήματα που σου έλεγα. Είναι ο Ορθόδοξος Σταυρός. Θες να δείξεις είναι και ο Καθολικός Σταυρός. Αυτός, το άλλο αυτό είναι energy depleting το σχέδιο. Είναι energy depleting, δεν είναι Σταυρός. Καταστέλνει την ενέργεια, είναι μυστήριο. Άρα μόνο το Σταυρό του δικό μας τον Ορθόδοξο δηλαδή. Έτσι, ναι. Δεν το λέω αυτό επειδή είμαι Ορθόδοξος. Ναι, όχι. Αυτό το βιβλίο
βιβλίο που έχω πάρει στις πόλεις είναι γραμμένο από καθολικούς. Εμείς πρέπει να αποδείξεις να πεις στο κοινό ότι μπορούμε και με Εβραίους να συνταγωνιστούμε και με καθολικούς και με. Ναι, γιατί. Όσοι λένε τους άλλους βουδιστές, με Ινδουιστές, με ό,τι μπορούν. Γιατί είμαστε επιστήμονες. Μπορούμε με επιχειρήματα επιστημονικά να επικοινωνήσουμε με όλους αυτούς. Δεν έχουμε κανένα θέμα. Ας μου αποδείξει εμένα ένας καθολικός, γιατί με το δικό του το σταυρό να πούμε του πέφτει το χέρι και με τον σταυρό τον Ορθόδοξο δεν πέφτει το χέρι. Ας μου το αποδείξει. Ή ας αποδείξουν οι καθολικοί για το κομμάτι της τέτοιας, πώς το λένε, του εξορκισμού που δεν μπορεί να κάνει. Μόνο ο Ορθόδοξος μπορεί να κάνει εξορκισμό. Αυτό είναι άλλη ιστορία. Ναι, σαφώς. Ή και το Άγιο Φως, ας πούμε. Ναι, φυσικά, το Άγιο Φως, το αγίασμα. Βεβαιότητα. Το αγίασμα. Έχουμε άλλη εικόνα να δείξουμε. Τώρα να πίσω να δούμε. Λοιπόν, προχωράμε τώρα. Κάτι άλλο που θέλω να πω είναι για το τι πρέπει να τρώμε. Να κάνουμε και την επίδειξη. Θα την κάνουμε, προλαβαίνουμε, 5 λεπτά είναι, δεν χρειάζεται παραπάνω. Λοιπόν, όταν θέλει, τώρα πάμε στο θεραπευτικό μέρος, έτσι, αφού έχουμε κάνει έλεγχο όλων των οργάνων και των οργανισμών και τα λοιπά και θέλουμε και έχουμε διαπιστώσει ότι κάτι συμβαίνει, ας πούμε, με το σηκώτη μας, θα πρέπει να έχουμε διαθέσιμα τα σκευάσματα τα οποία διαθέτουμε για να θεραπεύσουμε, ας πούμε, την λειτουργικότητα του σηκωτιού ή του νεφρού. Παίρνουμε λοιπόν το σκεύασμα αυτό. Πώς το κάνουμε? Παίρνουμε το σκεύασμα αυτό ή τα διάφορα σκευάσματα που είναι υπεύθυνα για αυτή τη συγκεκριμένη της λειτουργία, παράδειγμα του σηκωτιού ή της πέτρας που έχουμε στα νεφρά, το ακουμπάμε πάνω στο θύμο αδένα, στο σημείο του θύμου αδένα, εντάξει, ή αν μπορούμε να το ανοίξουμε, να πάρουμε μια κάψουλα και να τη βάλουμε στον ουρανίσκο, εκεί που βάζαμε τη γλώσσα που τρίβαμε για να ενδυναμώσουμε το θύμο αδένα. Χωρίς να το καταπιούμε. Και διαπιστώνουμε αν διορθώνει ή να το μασίσουμε, χωρίς να το καταπιούμε. Και διαπιστώνουμε εάν πέφτει ή όχι το χέρι. Που σημαίνει ότι αν πέφτει το χέρι, δεν μας κάνει. Δεν μας κάνει πέφτει το χέρι. Εάν δεν πέφτει το χέρι, ή αν έπεφτε προηγουμένως και δεν πέφτει τώρα, σημαίνει ότι είναι αυτό που πρέπει να δώσουμε. Αυτό έχει σημασία γιατί. Θα σου πω γιατί. Υπάρχουν άνθρωποι παράδειγμα που έχουν σφιαλγία, εντάξει. Και τους λες, πάρε κανένα αίσθηση βολταρένα. Και σου λέει ο άλλος, γιατρέ, χάλασε το στομάχι μου, δεν έγινε καλά. Και του λες, μην κάνεις βολταρένα, κάνε Dynastat. Με τον Dynastat γίνεται καλά. Γιατί με το ένα γίνεται καλά και με το άλλο δεν γίνεται καλά? Γιατί είναι το γεγονός ότι το ένα του κάνει energy depleting. Ή το βολταρένα ή το Dynastat. Μπράβο. Αυτό θα μπορείς να το ξέρεις από πριν. Πώς? Παίρνει ο άρρωστος το κουτί με το αντιβιωτικό, το βάζει επάνω στο θύμο αδένα και του κάνεις κινησιολογικό τεστ. Κάνουμε σε λίγο. Και έχω και εγώ κάποια φάρμακα πίεσης. Και μετά του λες αυτό θα πάρεις, αυτό είναι το καλό. Γιατί γιατρέ, γιατί για αυτό το πράγμα. Εντάξει. Παράδειγμα, τώρα όσον αφορά για τις τροφές. Λέει κάποιος, εμένα με πειράζει το κρέας. Ποιο κρέας? Το κόκκινο, το άσπρο, το ασπρόμαυρο, το κοτόπουλο? Έρχεται στο ιατρείο με διάφορα κομματάκια τροφής. Το κάνουν αυτό και διάφοροι άλλοι ερευνητές στην Ευρώπη. Λοιπόν, και του τεστάρει στο θύμο αδένα όλων των ειδών τα κρέατα και τις τροφές που πιστεύει ότι τον χαλάνε. Και σε όποιο πέφτει το χέρι, το κόβει από τη διατροφή του. Συνήθως αυτό που πρέπει να κόψουμε πάντα από τη διατροφή μας είναι τα γαλακτοκομικά προϊόντα, γιατί συνέχεια έχουμε αλλεργίες σε αυτά, στο γάλα, αγελάδες κτλ. Τη λευκή ζάχαρη, τις ζύμες, κουρασάν κτλ. Εντάξει. Ναι. Τα γαριδάκια, έτσι, TV diners δηλαδή, αυτά που τρώμε βλέποντας τηλεόραση με άλλα λόγια, όλες τις επεξεργασμένες τροφές, κατεψυγμένες πίτσες και όλα αυτά, τα οποία όλος ο κόσμος ξέρει ότι είναι βλαβερά, αλλά σε κάποιον ο οποίος είναι τάβανος, δηλαδή δεν αρρωσταίνει, θα αρρωστήσει αν συνεχίσει να τα παίρνει αυτά. Και για να τον πείσουμε θα του κάνουμε κινησιολογικό τεστ. Θα του πάρουμε δηλαδή την πίτσα ή ένα κομμάτι πίτσας ή απλά και μόνο θα του πούμε, ας πούμε, τη μάρκα της πίτσας στο αυτή και θα του δεις ότι θα του πέσει το χέρι. Και θα πιστεί να μην τρώει πια από αυτές τις αηδίες. Ή κάτι άλλο. Μπορεί κάποιος να πει ότι εγώ αισθάνομαι άσχημα γιατί κάθε μέρα πάω στις ταβέρνες, ας πούμε, και το πρωί δεν μπορώ να ξυπνήσω. Μα είναι energy depleting και όλη η ζωή που κάνεις και το φαγητό που τρως. Ο κατεψυγμένος παστούρμας εκεί πέρα, τι τρώνε εκεί πέρα. Κατάλαβες. Τώρα, η σωστή στάση του σώματος έχει σημασία. Πώς θα τη διορθώσουμε όμως τη στάση του σώματος? Καθόμαστε σε ίσχυες και σκληρές και ξύλινες καρέκλες, όχι μεταλλικές. Γιατί οι μεταλλικές μας διώχνουν την ενέργεια στο χώμα. Πρέπει να είναι ξύλινες οι καρέκλες. Μονοτές δηλαδή. Μονοτές. Όχι πλαστικές. Όχι πλαστικές. Όχι, μπορούν να είναι πλαστικές, αλλά προτιμότερο να είναι φυσικό. Είναι φυσικό. Γιατί οι πλαστικές είναι προϊόντα του πετρελαίου. Αυτές έχουν άλλη είδους επεξεργασία και πιθανότατα έχουν μίασμα μέσα. Εντάξει. Ενώ οι άλλοι είναι από την επιφάνεια της. Τι θα κάνεις, θα κρατάς την καρέκλα και θα έχεις από το άλλο χέρι το χέρι, αν παίζει η καρέκλα δεν κάνει την καρέκλα για σένα. Βεβαιότατα. Όχι μόνο αυτό, αλλά θα βγει σωστό το τεστ
Άμα το κάνεις καθιστός σε ξύλινη καρέκλα και όχι μεταλλική. Αχα. Κατάλαβες. Άρα το θες μπορεί να το κάνεις και καθιστός εκτός από. Βεβαιότατα, ναι. Το πιο ωραίο είναι όρθιος, βέβαια. Εντάξει. Γιατί δεν ζορίζει το εξεταστής. Εμείς θα πρέπει να κάτσει ανάμεσα στα πόδια σου. Προχώρα λίγο για να κάνουμε και τα τεστ. Θα πρέπει ο φωτισμός, διαβάσουμε και τα μηνύματα του κόσμου. Βέβαια. Ο φωτισμός να μοιάζει με τον ημερήσιο φωτισμό. Να μην είναι δηλαδή incandescent, πώς το λένε αυτό, τα γαλαζοπράσινα τα τέτοια. Και όταν χαλαρώνουμε θα πρέπει να παίρνουμε μια συγκεκριμένη στάση. Για να χαλαρώνουμε και να γεμίζουμε με ενέργεια θα πρέπει να είμαστε ξαπλωμένοι σε πάτωμα και όχι σε διβάνι, με τα χέρια προς το χώμα, προς τα κάτω, για να παίρνουμε από εκεί τα ιόντα, να έχουμε χαλαρά τα γόνατα, χαλαρωμένα τα γόνατα και ένα μικρό μαξιλαράκι πίσω από την πλάτη μας. Αυτή είναι η στάση Alexander, η οποία είναι πραγματικά χαλαρωτική και ενισχύει όλα μας τα τσάκρα, τα γεμίζει με ενέργεια. Να τη δείξουμε. Ναι, δείξτε να την έχω βγάλει. Αυτή εδώ είναι η στάση Alexander. Αυτή είναι και η στάση στην οποία βάζουμε τους αρρώστους που είναι άρρωστοι. Τους αρρώστους που είναι εξαπλωμένοι στα νοσοκομεία. Αυτή είναι η στάση που τους ξεκουράζει. Όχι με τεντωμένα γόνατα. Τι έχουμε φωτογραφία, τέτοιο, τηλέφωνο. Ναι, περίμενε. Άλλο room and I'm in live show now, in the TV show. Everything okay? Did you receive the samples? Okay, many kids will talk. Μιλάει με Αμερική ο Τολιόπουλος, μιλάει με τον καθηγητή του. Είναι ο καθηγητής από το Σικάγο που θα βγει και αυτός. Αυτές οι εκπομπές τις κάνεις στα Αμερικάνικα να τους τις στείλεις κιόλας. Θα τρελαθούν οι Αμερικάνοι. Λοιπόν, εξήγησε για αυτό το κομμάτι. Βεβαίως το εξήγησε. Είναι η στάση την οποία παίρνουν οι άρρωστοι στα κρεβάτια τα νοσοκομιακά για να ξεκουράζουν την καρδιά τους και την πλάτη τους. Λοιπόν, επίλογο για να κάνουμε την επίδειξη και να διαβάσουμε και τα μηνύματα. Εγώ από την εργασία την οποία έχω κάνει για να τελειώνουμε και να κάνω και την επίδειξη με τα σκευάσματα. Λοιπόν, η κινησιολογία λοιπόν. Και συγκεκριμένα η κινησιολογία της συμπεριφοράς και της σχέσης του ανθρώπου με τον κόσμο, την οποία ανακάλυψε ο Γκούτχαρτ και την προχώρησε ο Ντάιμοντ, ο μαθητής του, είναι εύκολη, άμεσα εφαρμόσιμη μεθοδολογία, η οποία συμβουλεύει καθημερινά τον άνθρωπο για να κατακτήσει έναν υγιεινό τρόπο ζωής και να αποφύγει τις κακές συνήθειες οι οποίες θα του χαλάσουν την υγεία και έχουν να κάνουν με το τι τρώει, πού μένει, με ποιους συναναστρέφεται. Και θα πρέπει να επιλέγουμε από όλα αυτά που μας ταιριάζουν με το κινησιολογικό τεστ για να έχουμε τη μέγιστη δυνατή ευεξία, την οποία ανά πάσα στιγμή μπορούμε να την ελέγξουμε με το κινησιολογικό τεστ, να δούμε δηλαδή την ποιότητα του θύμα-δένα. Άρα η κινησιολογία μπορεί να γίνεται στην καθημερινότητά μας. Είναι η καθημερινότητά μας. Οπωσδήποτε. Ναι, είναι η ζωή μας ολόκληρη, η καθημερινότητά μας. Και όχι μόνο αυτό, είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε και μας πείθει. Επομένως μπορούμε να την εφαρμόζουμε κάθε μέρα και με αυτήν να ταιριάζουμε και τα κατάλληλα συμπληρώματα διατροφής που δίνουμε εμείς, τα ομοιοπαθητικά, τα σπαγκυρικά. Έτσι. Γιατί σε κάποιους, παράδειγμα, ταιριάζουν οι χαμηλές συχνότητες οι δυναμοποίησεις των ομοιοπαθητικών. Σε κάποιους οι υψηλές δυναμοποίησεις. Δεν θα πρέπει σώνει και καλά να δίνουμε υψηλές δυναμοποίησεις, να το παίζουμε ομοιοπαθητική. Όχι. Μπορεί να μην του ταιριάζουν τα ομοιοπαθητικά και να γίνεται καλά μόνο με ένα συμπλήρωμα διατροφής. Τη πλάκα. Με βιταμίνη C. Πλάκας δεν είναι βιταμίνη C, γιατί άμα πούμε για τη βιταμίνη C της δεν το είπα για τη βιταμίνη C, είπα για τα ομοιοπαθητικά. Θα πάμε σόκο κόσμος, με 42.000 εργασίες στην PubMed μόνο. Ναι, ξέρω. 42.000 επιστημονικές. Και το έκανα και έχει αποδειχθεί αυτό το πράγμα. Εγώ σε όλους τους χειρουργικούς Λοιπόν, η Αναστασία λέει, να πούμε στα μηνύματα λίγο του κόσμου. Είμαι κοντά σας, αλλά κάνει διακοπές. Θα προσπαθήσουμε να συνδεθούμε πάλι. Ο Απόστολος λέει: αξιόλογοι επιστήμονες και ερευνητές και ιδίως συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, Απόστολος Δημόπουλος. Ευχαριστούμε. Η Άρτεμις λέει: πού μπορεί να σας βρει κάποιος? Μέσω του site του Κωνσταντίνιου, στην επικοινωνία που μπορεί να μπει. Που μπορεί να μας βρει. Υπάρχει επικοινωνία, το site του Κωνσταντίνου, constantinocenter.org. Η Αναστασία λέει: ίσως στην ελληνική κοινωνία μπορεί να ακούγονται λίγο κάπως, αλλά μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι το τεστ κινησιολογίας δουλεύουν. Βέβαια δουλεύουν. Αναστασία, έχω προσωπική εμπειρία στην Αμερική. Ήδη το muscle testing kinesiology έχει μεγάλους ακόλουθους. Εδώ, Αναστασία, να συμπληρώσω ότι ακόμα και το Υπουργείο Υγείας πλέον έχει συμπεριλάβει στο κομμάτι της κινησιολογίας μέσα στο πρωτόκολλό τους. Το ξέρεις αυτό, δεν το ξέρεις? Όχι, δεν το ήξερα. Μέσα στην Ελλάδα είναι αυτό. Στο Υπουργείο στην Αμερική. Μιλάμε για Αμερική. Μιλάμε για 350 εκατομμύρια πληθυσμό τώρα. Δεν μιλάμε για οτιδήποτε. Κατάλαβες. Λοιπόν, πάμε στο τεστ κινησιολογίας. Να κάνουμε μια προσπάθεια σύνδεσης με την Αναστασία γρήγορη. Μήπως μπορέσουμε. Αυτά που έχω εγώ και μίλαμε. Ναι. Για περίμενε λίγο να δούμε. Αναστασία. Περίμενε. Μας ακούς τώρα? Δεν θυμάμαι εξαιτίας σου. Λοιπόν, πάμε. Μας ακούς, Αναστασία? Live λέει Αναστασία. Δεν σε ακούμε. Δεν πειράζει. Θα δούμε το πρόβλημα με το τεχνικό. Δεύτερη εκπομπή είναι. Τουλάχιστον τα μηνύματα διαβάζονται σήμερα. Δείχνουμε εικόνες, βίντεο.
έχουμε κάποια εξέλιξη. Λοιπόν, πάμε στο τεστ κινησιολογίας για να κλείσουμε την εκπομπή θετικά και μετά να σας πούμε για το τέτοιο και μετά να σας πούμε για την επόμενη εκπομπή. Ναι, το μήνυμα το οποίο θέλω να δώσω εγώ, θα κάνουμε τα τεστάκια, είναι ότι δεν υπάρχουν μέθοδοι διαγνωστικές ή θεραπευτικές που άλλες είναι κανονικές και άλλες είναι εναλλακτικές. Όλα είναι ένα πράγμα. Η ολιστική ιατρική είναι η πραγματική ιατρική, τα συμπεριλαμβάνει όλα, ακόμα και το χειρουργείο. Και το χειρουργείο είναι ολιστική θεραπευτική. Πάμε. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα. Εδώ έχω. Τα παιδιά του ραντεβού σου. Εντάξει. Εδώ έχω. Κάτσε τώρα. Έχω βιταμίνη. Έχω ακόμα και τη σόδα που λένε ότι κάποιοι δεν κάνει αλκαλοποίηση. Σωστό, μεγάλο. Έχω και για το πνέει. Εντάξει. Οπότε πάμε. Ξεκινάμε λοιπόν, τι θες να δείξουμε. λίγο αυτό εδώ. Γιατί έχουμε 7 λεπτά μόνο. Προλαβαίνουμε. Άνοιξε το κουμπάκι εδώ πέρα. Λοιπόν, τι κάνω τώρα. Πάμε. Κοιτάζω, φοράς το ρολόι. Βγάζουμε τους μαγνήτες που κουβαλάμε επάνω μας. Τίποτα, μόνο κλειδιά. Εγώ τίποτα δεν. Κλειδιά. Κλειδιά δεν πήραμε. Ωραία, τέλεια. Είμαι Λοιπόν, εντάξει. Πάμε. Τέδωσε το χέρι εδώ πέρα. Λύσε το κουμπάκι λίγο εδώ για να μπορέσω να πατάω το χέρι σου και όχι το Φώναζε μαγνήτη. δυνατά για να Ναι, ακούεις. ναι. Ωραία. Φαινόμαστε. Ναι, μια χαρά. Λοιπόν, έτσι είναι τώρα. Έλα πιο εδώ. Σε πιάνω. Έλα πιο πίσω. Ναι, εδώ. Ναι. Λοιπόν, Πάμε. σε ακουμπάω για να μην πέσει, σε τα κρατάω και σε πατάω το χέρι να δω αν πέφτει. Πέφτει λίγο. Χτύπα λίγο το θύμα αδένος εδώ πέρα. Εδώ. 5-6 φορές. Δεν θέλει παραπάνω. Ναι. Ωραία. Θα δω τώρα εάν είναι δυνατότερο το χέρι. Τέλος το χέρι σου. Ναι. Τέλος το χέρι σου. Τα δάχτυλα τεντωμένα. Πατάω προς τα κάτω, είναι λίγο πιο δυνατό. Εντάξει. Έχει πέσει ο θύμος αδένας. Το χτυπάω ξανά και βάζω δύναμη. Είναι καλό, είναι ικανοποιητικό. Ναι, Τώρα, πρόσεξε, πώς τεστάρω το εάν αυτός ο ευθύμος αδένας τον οποίο έχεις εσύ αυτή τη στιγμή είναι ο σωστός σου αδένας με το να τον αρνητικοποιήσω δίνοντάς σου να γλύψεις λίγη ζάχαρη. Το οποίο είναι μίασμα. Θα πάρεις λοιπόν από εδώ ζάχαρη, θα την ακουμπήσεις στη γλώσσα σου, πάρε λίγη ζάχαρη, κόλλα ζάχαρη, όχι, με την εδώ, κι άλλο. Κράτα μην το καταπίνεις. Ναι. Ναι. Τίναξε τα δάχτυλα σου εδώ. Και δώσε δύναμη εδώ. Ναι, βέβαια. Κάτω ξανά αυτό. Ξαναβάλω ζάχαρη. Ναι, ξανά. Μια φορά ακόμα ρε παιδί μου να πιστείς. Δεν χρειάζεται να πάρεις πολύ ζάχαρη, ελάχιστη, αλλά πάρε λίγη. Σάλεις το δάχτυλο δηλαδή και πάρε. Ωραία, κράτα την εκεί στον ουρανί σου. Λοιπόν, φαίνεται εδώ. Έλα, πέφτει κατευθείαν το χέρι. Λοιπόν, κάτι άλλο τώρα. Το ίδιο τεστ θα μπορέσουμε να το κάνουμε όχι στη γλώσσα, αλλά το κάνουμε στο θύμο αδένα. Δηλαδή, θα κάνουμε depleting του θύμου αδένα ή ας πούμε θα βάλουμε ζάχαρη, ακόμα και μέσα στο βάζο να είναι. Πάρτε και βάλτε εδώ πάνω στο θύμο αδένα. Μπράβο. Και ελέγχω εγώ τώρα τη δύναμη του θύμου αδένα με την επηρέαση του μοιάσματος της ζάχαρης. Εδώ πέφτει το χέρι. Κατευθείαν. Λοιπόν, τώρα, τι άλλο θες να τεστάρουμε? Τεστάρουμε τα αντιπεριστατικά, αυτά τις πίεσεις στα φάρμακα. Παίρνεις αντιπεριστατικά. Ναι. Παίρνεις. Ναι. Ωραία, να τεστάρουμε λίγο τα όργανα πρώτα. Ναι. Πιάσε με τα δάχτυλά σου την καρδιά σου εδώ πέρα. Δύο δάχτυλα. Να δούμε αν η καρδιά σου είναι καλή. Κάτσε άλλο, κάτι ακόμα. Χτυπάμε πάλι το θύμο αδένα γιατί τον αδυνατήσαμε με τη ζάχαρη. Ναι. Τον χτυπάμε, τον ελέγχουμε, βάλε δύναμη, είσαι ωραίος, πιάσε την καρδιά σου. Παίρνεις αντιπεριστατικά, έτσι. Ναι. Με δύο δάχτυλα θα την πιάσεις. Ναι. Μπράβο. Βάλε δύναμη, είσαι ωραίος. Ποιο είναι το αντιπεριστατικό σε αυτό, το οδηγών? Και τα δύο. Ένα-ένα θα τα κάνουμε. Ένα-ένα. Γιατί μετά θα πρέπει να κάνουμε priority test που είναι πιο δύσκολο. Ωραία. Πιο δύσκολο. Κάτσε να πάρω τα χαπάκια. Δεν χρειάζεται να το βγάλεις. Δεν χρειάζεται, αλλά να είμαστε σίγουροι. Εντάξει. Ωραία. Κάτω. Λοιπόν, το παίρνω αυτό και το βάζω στο θύμο αδένα. Εδώ. Μπράβο. Βάλε δύναμη. Ναι, δεν μου δουλεύει τόσο. Έτσι και έτσι. Το άλλο πιστεύω μου δουλεύει καλύτερα. Είναι η ίδια ή συμπληρωματικά το ένα του άλλου? Συμπληρωματικά το ένα του άλλου. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Να ξαναδυναμώσω εγώ το θύμο. Ναι, όχι συνέχεια, εντάξει. Πάμε. Ναι. 3 χτυπήματα φτάνουν. Πάμε και ακούμπησε το εκεί πέρα. Ναι, είναι πιο δυνατό. Και δουλεύει καλύτερα. Δουλεύει καλύτερα αυτό. Δουλεύει καλύτερα. Ναι. Το έχει αλλάξει δηλαδή. Βέβαια. Λοιπόν, άρα το κέντρο της ισολογίας σου μου το διασφαλίζει αυτό. Βεβαίως. Βάλε αυτό. Άρα εδώ στους γιατρούς που πηγαίνετε για τεστ, για να πάρετε τεστ ή κάποια υπέρτασης, οτιδήποτε, θα παίρνετε τα κάποια και θα τα κάνετε. Κάτσε να το πω ωραία, αυτό να το καταλάβει ο κόσμος. Ο μελλοντικός κινησιολόγος καρδιολόγος 3 λεπτά έχουμε. Δεν θα διαλέγει το φάρμακο ανάλογα με τον φαρμακευτικό αντιπρόσωπο που ήρθε και του έκανε δώρο το σκηνό, αλλά θα κάνει κινησιολογικό τεστ για να διαλέξει το κατάλληλο φάρμακο για τον άρρωστο που έχει. Εντάξει. 3 λεπτά γρήγορα. Ναι. Λοιπόν, τώρα το επόμενο που θα κάνω εγώ τώρα είναι το πιστά. Πιάσε λίγο τον νεφρό σου, να δω αν κάνει καλή αποτοξίνωση ο οργανισμός. Αυτό είναι ψυχο. Ναι, εντάξει, δεν πειράζει. Τι κάνει αυτό? Ναι, γιατί μου. Σωστά, δεν πειράζει. Θα δω λίγο τον νεφρό. Μεγάλη θέλει αποτοξίνωση εδώ, δεν πειράζει. Πάει αυτό τώρα το πιστά, το οποίο είναι άδειο, δεν έχει σημασία. Είναι ομοιοπαθητικό και έχει την ενέργειά του. Το ακουμπάς επάνω στο νεφρό και θα δούμε ότι είναι το ίδιο. Βάλε δύναμη.
Το ίδιο είναι. Αυτό δεν κάνει για τον νεφρό. Δεν κάνει για τον νεφρό. Πάμε τώρα στον εγκέφαλο. Πάμε στον εγκέφαλο. Το δεξί σου ημισφαίριο είναι το ψυχολογικό ημισφαίριο. Ναι. Εντάξει, Ναι. εκεί. Πάνω από το αυτή το αφήνει. Ναι. Το δεξί σου ημισφαίριο. Για να δούμε τώρα εδώ πέρα. Οπ, είναι πέφτει το χέρι. Γιατί σκέφτεσαι πολύ. Γι' αυτό. Συμφωνώ. Πάτω από την άλλη τη μεριά του χέρι τώρα αυτό. Έτσι. Okay. Έτσι, ωραίος. Αυτό είναι το αριστερό. Στο οποίο σκέφτεσαι πάρα πολύ και γι' αυτό είναι γερό. Κατάλαβες τώρα. Το priority test δεξί-αριστερό. Ναι. Πάρε και το πιστά λοιπόν εδώ πέρα. Το οποίο είναι αυτό το ξενοτικό του νευρικού συστήματος, δεν είναι αυτό. Ουσιαστικά χαλαρώνει φοβίες, πάρ' το λοιπόν αυτό και βάλ' το στο δεξί σου το ημισφαίριο. Που είναι το ψυχοκινητικό σου. Ναι, το κουμπάς. Βάλε δύναμη, είδες που δεν πέφτει. Δεν πέφτει. Έτσι. Το άλλο τεστ είναι το εξής. Το βάζω εγώ εδώ. Βλέπω και το χρόνο για να κλείσουμε κανονικά. 2 λεπτά. Βάλ' το εδώ πέρα, όχι, κάνε το άλλο. Βάλ' το έτσι όπως ήταν, το χέρι, στο δεξί σου ημισφαίριο, όπου πέφτει το χέρι. Και παίρνουμε αυτό εδώ πέρα τώρα, το οποίο θα το βάλω εγώ στο τσάκρα, για να δω αν σου διορθώνει το πέσιμο.